Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά, γιατί από τη δεύτερη κιόλας εκπομπή αυτό που έχει γίνει είναι πρωτόγνωρο. Και όσο προχωράμε και θα ανεβάζουμε στροφές, θα σας ενημερώνω για την πρόοδο όλων αυτών που κάνουμε. Καταρχάς, η ομάδα μας στο Facebook πια Μυστικά Περάσματα, έτσι θα γράψετε, Μυστικά Περάσματα, έσπασε το φράγμα των 2.000 μελών μέσα σε ελάχιστες μέρες, γύρω στις 10 μέρες. Τα email της εκπομπής μας, μπορείτε να τα δείτε, μυστικά περάσματα, gmail.com, δέχονται συνεχώς τα μηνύματά σας και θέλουμε ακόμα περισσότερα και για τις επόμενες εκπομπές μας. Θέματα που θέλετε να ακούσετε. Αυτά που αλλού δεν ακούτε και θέλετε να δείτε. Και βέβαια, 210-3840-676 είναι το τηλέφωνο που μπορείτε να μας καλείτε, να συζητάμε και να βρισκόμαστε ακόμα από κοντά για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο προς την αλήθεια, γιατί ο χρόνος εκ των πραγμάτων ο τηλεοπτικός είναι πάρα πολύ μικρός. Ο ίδιος θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω, να μιλήσουμε στα γραφεία μας, Δοδόνης 36 στον Κολονό, και βεβαίως θα παρακολουθείτε και τις ομιλίες τις οποίες κάνουμε με ελεύθερη είσοδο. Αυτό το Σάββατο έχουμε μια πολύ σημαντική ομιλία που θα πούμε στη συνέχεια ποια θα είναι και ποιος θα είναι ο ομιλητής. Το περιοδικό μας, το ΙΧΟΡ, μην το ξεχνάτε, γιατί το περιοδικό αυτό που εξεδόθη πριν από 11 χρόνια και συνεχίζει κάθε μήνα να βγάζει αλήθειες, αυτό είναι το τελευταίο τεύχος, το βλέπετε στις οθόνες σας. Τα σχόλιά σας, για κάποιους που δεν το ξέρουν, το 117 τεύχος. Τα σχόλιά σας είναι πραγματικά εκπληκτικά και σας ευχαριστώ και δείχνουν ένα πολύ υψηλό επίπεδο. Κυκλοφορεί σε όλη την Ελλάδα. Στην Αθήνα έχει μαζευτεί από την επαρχία, από την περιφέρεια, και στην Αθήνα θα υπάρχει για λίγες ακόμα μέρες. Τα σχόλια σας είναι πραγματικά, δείχνουν ένα επίπεδο παντού. Πολύ υψηλό. Και δείχνει πως υπάρχουν Έλληνες και Ελληνίδες, πάρα πολλές και πάρα πολλοί, που θέλουν ακόμα περισσότερα στοιχεία. Και εμείς σε αυτή την εκπομπή αυτό θα κάνουμε. Κάθε Πέμπτη βράδυ, 12 με 2, εδώ στο Channel 9, θα αποκαλύπτουμε μέσα από τα μυστικά περάσματα πολλές μα πολλές αλήθειες. Μπορείτε να γραφτείτε και συνδρομητές πάλι καλώντας το 210-3840-676, γιατί κάποιοι δεν το βρίσκετε σε μερικά σημεία. Λογικό είναι, ήδη αυτό το τεύχος έχει εξαντληθεί, έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Στο 210-3840-676 μπορεί να τηλεφωνείτε και να γράφεστε και συνδρομητές στο περιοδικό ΙΧΟΡ. Στην προηγούμενη εκπομπή σας είχαμε υποσχεθεί κάτι. Μπαίνουμε άμεσα στο θέμα. Εδώ ακούσατε στην εκπομπή μας τον κύριο Σκαφίδα, που έκανε την πρόταση, ελάτε στην Ελευσίνα να σας δείξω εγώ αυτά που δεν δείχνουν. Και εμείς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε διαφορετικά. Και πήγαμε στην Ελευσίνα. Πάμε να δούμε το πρώτο βίντεο. Βρισκόμαστε στην αυλή των μεγάλων προπηλαίων της Ελευσίνας. Ακριβώς δεξιά μας βρίσκεται ο μεγάλος ναός της θεάς Αρτέμιδος. Και προχωρώντας προς τον αρχαιολογικό χώρο και τα προπήλαια, παρατηρούμε ότι ο κάθε άνθρωπος που θα μπει στον αρχαιολογικό χώρο, γιατί πίσω μας είναι και είσοδος, περνάει αναγκαστικά πάνω από το βωμό της θεάς. Καταλαβαίνετε βεβαίως ότι κάτι τέτοιο και στην αρχαιότητα και σήμερα για κάθε ιερό χώρο είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να συμβαίνει. Και όμως συμβαίνει. Και δεν έχει μπει, ενώ σε πολλά άλλα μέρη έχουν μπει, δεν έχει μπει γύρω ένα προστατευτικό, ούτως ώστε να μην περνάνε οι εκατοντάδες, οι χιλιάδες τουρίστες και Έλληνες επισκέπτες του χώρου πάνω από το βωμό. Είναι το πρώτο που παρατηρούμε αμέσως μόλις μπαίνετε στην Ελευσίνα.
έδρανα όπου κάθονται οι υποψήφοι μίστες. Βλέπουμε αυτό το χώρο μπροστά μας, αλλά όταν θα κατέβει η κάμερα προς τα κάτω θα δούμε κάτι το ένα κτίσμα εδώ, το οποίο έχει περίπου βάθος γύρω στα 10 μέτρα, 9 με 10 μέτρα. Είναι πλευρές με πρόλιθο. Βλέπετε κάθε πέτρα ζυγίζει από 400-500 κιλά και πάνω. Η γωνία, ο αεραγωγός απέναντι, ο οποίος και αυτός σκεπασμένος αλλά σπασμένος, γιατί έχει σπάσει το μάτι. Θα πάω να το δούμε σε λίγο. Και από εκεί υπάρχει η γκρίζα η πέτρα, η γκρίζα η ελευσινιακή πέτρα, που έχει κλείσει μια πύλη, η οποία πύλη αυτή θα οδηγούσε στην υπόγεια Ελευσίνα. Αυτό δηλαδή χτίστηκε μεταγενέστερα, θέλετε να μας πείτε, κύριε Σκαφίδα? Αυτό χτίστηκε από το 1892 που ανέλαβε ο φίλος με το Σκλιά, ναι, και τον Κουρουνιώτη και μετά. Δηλαδή δεν υπήρχε προηγουμένως? Όχι, ήταν ανοιχτά, οι πύλες ήταν ανοιχτές και μέχρι το Μεσοπόλεμο, μέχρι το 60. Μάλιστα. Ορισμένες πύλες ήταν ανοιχτές. Εδώ δηλαδή μας λέτε ότι από πίσω από αυτό το τοίχο που έχει, φαίνεται ότι είναι μια ύστερη κατασκευή. Είναι ένα κλείσιμο. Πολύ ύστερη, μάλιστα. Είναι ένα κλείσιμο μάλλον για να μην περνάς και πας σε άλλες διαστάσεις πλέον. Είπαμε, θα μπούμε στα βαθιά και μπήκαμε. Κάθε βίντεο που θα παίζει θα σας βγάζει στοιχεία αποκαλυπτικά που κάποια για αυτά για πρώτη φορά φαίνονται στην ελληνική τηλεόραση. Θέλω εδώ να πω ότι ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Σκαφίδα, τον κύριο Στράτο Σκαφίδα. Κύριε Σκαφίδα, σας ευχαριστούμε θερμά. Εγώ σας ευχαριστώ που ήρθατε για άλλη μια φορά και δημοσίως, για όλα αυτά τα οποία μας οδηγήσατε και είδαμε, και χωρίς την βοήθειά σας πραγματικά δεν θα μπορούσαν αυτά να βγουν προς τα έξω. Είσαστε υπάλληλος στο Δήμο Ελευσίνος, έχετε γεννηθεί στην Ελευσίνα, άρα ξέρετε και πάνω απ' όλα ερευνάτε επί δεκαετίες την Ελευσίνα και όχι μόνο, και γι' αυτό το λόγο είμαστε πολύ ευτυχείς που είσαστε και πάλι σήμερα μαζί μας για να συζητήσουμε και να αναλύσουμε αυτά που θα δούμε. Ο κύριος Γιώργος Κλίμης, ιστορικός και πολιτισμολόγος. Καλώς ήρθατε, κύριε Κλίμη. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ο κύριος Εύμολπος Τσάμης. Κύριε Τσάμη, είσαστε πρόεδρος στις Μυθικές Διαδρομές, είσαστε πρόεδρος στο ιδρυτικό μέλος στην πολιτιστική εταιρεία Ευμολπίδες που διοργανώνει κάθε χρόνο την πομπή της Ελευσίνας. Έτσι, γιατί δίπλα σας είναι ο κύριος Βράιλας που είναι στις Μυθικές Διαδρομές, συγγραφέας. Έχετε και οι δύο συγγράψει αξιόλογα έργα και ερευνάτε χρόνια επίσης τα θέματα του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Εσείς, κύριε Τσάμη, έχετε ειδικευθεί από ό,τι ξέρω και στο θέμα των Καλάς. Ναι, έχουμε ταξιδέψει εκεί. Έχετε πάει, έχετε τους απογόνους του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Έχουμε φέρει και ένα παιδί εδώ να σπουδάσει, να μάθει λίγο τα νέα ελληνικά. Θα χαρούμε πάρα πολύ σε προσοχή εκπομπή να μιλήσουμε και για αυτό το πολύ μεγάλο θέμα και να μπούμε στην ουσία των πραγμάτων. Κύριε Βράιλα, ευχαριστούμε και σας θερμά που είσαστε εδώ. Κάνατε μια εκπληκτική ομιλία το προηγούμενο Σάββατο στην αίθουσά μας για την πυροβασία. Πραγματικά ευχαριστώ για τη φιλοξενία σας. Να είστε καλά. Ο κύριος Μιχάλης Γρηγορίου μαζί μας. Κύριε Γρηγορίου, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε, γεια σας. Ειδικός πλέον και βασικός εδώ πέρα στην εκπομπή σε θέματα διατροφής και όχι μόνο. Και ξέρετε, κύριε Γρηγορίου, αυτό που έχει γίνει ειδικά για το θέμα της γιας έχει ξεπεράσει κάθε προηγούμενο. Ξέρετε πόσα έχουμε λάβει. Καταλαβαίνω την αγωνία του κόσμου και δυστυχώς κάποτε όλα αυτά που έχει συμβεί στην Ελλάδα τα τελευταία 70 χρόνια πρέπει να βγουν στον αέρα. Πολύ ωραία, και θα το κάνουμε. Και βέβαια ο κύριος Καρποδίνης. Ο βασικός συνεργάτης μου σε αυτή την εκπομπή εδώ στο πάνελ. Δεν θα μπορούσα να λείπω σήμερα. Ευχαριστούμε θερμά, επί δεκαετίες ερευνητής ανεξηγήτων φαινομένων, και θέλω να ευχαριστήσω και όλους τους ανθρώπους οι οποίοι δεν φαίνονται στις κάμερες. Κάποια στιγμή θα ήθελα να τους δείτε και μπροστά. Τους ανθρώπους και από το κανάλι 9 και από το Channel 9 και βέβαια τους συνεργάτες μας στην δημοσιογραφική ομάδα του ΙΧΟΡ, που όταν έχω την άδειά τους θα πω και τα ονόματά τους. Τους ευχαριστώ θερμά για όλα αυτά που έχουν κάνει. Μπαίνουμε στο θέμα άμεσα. Σας ακούμε αμέσως, εσάς πρώτο, αγαπητέ κύριε Σκαφίδα. Να ξεκινήσω πάλι πρώτος εγώ, όπως η προηγούμενη εκπομπή. Θα σας παρακαλέσω μόνο να κάνω μέσα σε μια παρένθεση ότι μετά το θάνατο του δημάρχου μας ανέλαβε ένας νέος Ελευσίνιος. Δυστυχώς είχαμε το τραγικό αυτό γεγονός. Ναι. Ο δήμαρχος Ελευσίνος, ο οποίος απεβίωσε πριν από μία εβδομάδα.
Αυτή τη στιγμή χρήστη ένας καινούριος δήμαρχος να αναλάβει τα καθήκοντα, ένα πολύ καλό παιδί, χαμηλών τόνων, και το μόνο που εκτός από δύναμη που το ευχηθήκαμε όλοι δηλαδή, να κοιτάξει τα πράγματα δηλαδή να σκύψει πάνω από τα προβλήματα Ερευσίνος και να κοιτάξει και το πολιστικό τομέα. Μήπως και βρούμε κάποια στιγμή τη χαμένη ταυτότητα της πόλης μας. Μακάρι. Τον παρακαλώ και από εδώ και θα γνωρίζει αυτά τα πράγματα πολύ καλύτερα και από κάποιους άλλους. Σας ευχαριστώ γι' αυτό. Τώρα, όσον αφορά για να σας πω εγώ τι θέλουμε, να ακούσουμε. Ναι. Καταρχάς, στο βίντεο είδαμε αεραγωγούς. Τι πάει να πει, να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει τι πάει να πει αεραγωγή. Ναι. Γιατί ενώ είδαμε το τελεστήριο, γιατί κάποιοι θα πούνε 10 μέτρα κάτω, εντάξει, ήταν πιο παλιά, τότε ήταν πιο κάτω. Μα το τελεστήριο των κλασικών χρόνων είναι πάνω, όπως είδαμε και από το βίντεο, κάποια μέτρα, έτσι. Συνεπώς πάει να πει πως υπάρχουν κάποιοι χώροι, αμέσως φαίνεται στο βίντεο, και πού να δείτε φίλες και φίλοι, το δεύτερο βίντεο. Φαίνονται κάποιοι χώροι λοιπόν που είναι σε πιο, ξεκινάμε αυτό, σε πιο χαμηλό βάθος. Τι είναι λοιπόν η αεραγωγή, να μας πείτε, πού χρησιμεύουν και αν υπάρχει από κάτω πραγματικά υπόγεια Ελευσίνα. Ακούστε, οι αεραγωγοί έχουν βαφτιστεί από τους αρχαιολόγους, μπορεί και εσείς να είστε αρχαιολόγος, αλλά εμένα μου αρέσει να λέω τα πράγματα όπως είναι στην πραγματικότητα. Έχουν βαφτιστεί όλοι πηγάδια. Το πηγάδι, η πηγή του Άδη, η λεγόμενη, δεν έχει καμία σχέση με αυτά τα κατασκευάσματα τα οποία τα είδαμε. Είναι περίπου 5 ή 6, ο ένας είναι και διαλυμένος. Είναι αεραγωγοί οι οποίοι κατεβαίνουν πάνω από 30 μέτρα κάτω. Δοκιμάσαμε κάποια στιγμή να κατεβούμε, μετά δεν θα μπορούσαμε να ανεβούμε. Είναι πολύ δύσκολο να ξανανεβούμε. Πρέπει να είσαι ειδικός σε αυτά τις αναρριχήσεις. Οπότε το αποκλείσαμε αυτό το πράγμα. Αυτοί πιθανόν να χρησιμοποιούνται δια την εισρωή του αέρα, ή να κατεβάζαν κάποια πράγματα κάτω ή να ανεβάζαν κάποια πράγματα επάνω. Εκτός από τις εισόδους υπήρχαν οι αεραγωγοί. Είναι όλοι κλεισμένοι, όπως θα δούμε, δεν ξέρω αν θα ξαναδείξετε πάλι το βίντεο. Είναι με μπετό τετραγωνισμένο. Το βλέπουμε καλούπι, τώρα στις οθόνες μας. Καλούπι, ναι. Το βλέπουμε στις οθόνες μας, το βλέπετε. Είναι αυτό το κομμάτι το οποίο περιγράψατε. Αυτό το κομμάτι το οποίο τους έχουν σφραγίσει όλους με καλούπι από μπετό. Να ρωτήσω κάτι. Ναι, κύριε Καρπετέ. Είχαμε πει και στην άλλη εκπομπή, εγώ το λέω χρόνια γιατί κάνω ραδιόφωνο 20 χρόνια, 25, και ειδικά εκδρομές που κάνουμε σε αρχαιολογικούς χώρους και μη γνωστούς ιδιαίτερους. Μόλις πάει κανείς σε ένα χώρο, πολλό μάλλον στην Ελευσίνα, μετά ένα μαγικό χέρι πάει και ρίχνει μπετά ή πλέγματα. Καταρχήν απαγορεύεται σε αρχαιολογικό χώρο να μπει ξένο σώμα μέσα, όπως είναι το μπετό. Το μπετό είναι ξένο σώμα. Δηλαδή το θάβεις, θαύτο με πέτρες. Για να μπει μπετό πρέπει να μπει μπετονιέρα. Για να μπει μπετονιέρα πρέπει να μπει μηχάνημα μέσα. Δηλαδή για του αέρος δεν θάβονται αυτά. Το βλέπετε, είναι το σημείο εκείνο αυτό που κατεβαίνει κάτω. Που κατεβαίνει κάτω και βλέπουμε εδώ σε αυτό το σημείο ακριβώς το τσιμέντο, το καλούπι το οποίο το έχουν καλύψει. Η λαμαρίνα αυτή τι είναι? Η λαμαρίνα αυτή σκεπάζει κάποιο άλλο κτίσμα το οποίο πιθανόν το έχουν κάνει αυτό για να μην από τις βροχές και από το... Εδώ επίσης βλέπουμε αυτό τον τοίχο που περιγράψετε. Ναι. Εδώ φράσει πραγματικά, το είδαμε και από κοντά. Είναι η γκρίζα ελευσινιακή πέτρα αυτή η λεγόμενη με την οποία έχουν κλείσει και άλλες πύλες. Δεν είναι μόνο αυτή, είναι και σε κάποια άλλα σημεία. Λοιπόν, κάτι συμβαίνει λοιπόν. Πρώτα απ' όλα ο αεραγωγός είναι για να πάει κάτω ο αέρας σε κάποιον χώρο, έτσι δεν είναι κύριε Κλήμη? Βεβαίως, και δεν είναι μόνο ο μοναδικός αρχαιολογικός χώρος τον οποίο συναντούμε αεραγωγούς. Υπάρχουν και σε άλλες περιοχές της Ελλάδος. Πλην όμως, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, ένα μαγικό χέρι μετά από κάποιες εκπομπές ή από κάποια άρθρα τα οποία δημοσιεύονται, τα εξαφανίζουν ή τα θάβουν. Μα ξέρουμε για αεραγωγούς ότι μπαίνουν οι αεραγωγοί ακριβώς διότι σε κάποιοι χώροι πρέπει να αερίζονται για να μπορούν να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ό,τι κάνουν στους υπόγειους χώρους το κάνουν πάνω στα αέρα. Να μην πνιγούν, έτσι δεν είναι κύριε Βράιλα? Έτσι ακριβώς, αλλά εγώ θα ήθελα να διορθώσω αυτό το μαγικό χέρι, να το πούμε βέβυλο χέρι, γιατί το μαγικό μπορεί να είναι και ο μάγειρας. Δεν ισχύει το ιερό. Είναι πάντως το βέβυλο. Γνωρίζουμε πως γίνονται τέτοιες επεμβάσεις. Κύριε Τσάμι, θα κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι και αμέσως μετά γυρίζουμε σε εσάς. Φίλες και φίλοι, αυτά που έχουμε να δείξουμε, μείνετε κοντά μας γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά. Θα ακούσουμε τον κύριο Τσάμι αμέσως μετά το μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα μπούμε και στο δεύτερο βίντεο που πραγματικά πείτε σε φίλους σας τώρα που θα κάνουμε διάλειμμα, θα το πω, πλακωθείτε στα τηλέφωνα, παίρνετε φίλους, μπαίνετε στο διαδίκτυο, διαδίδετε την εκπομπή, γιατί αυτά που θα δείτε είναι συγκλονιστικά.
Ξεκινάτε τώρα, τηλέφωνα, ειδοποιήστε τους. Συντονίζονται Channel 9 τώρα. Μυστικά περάσματα, κάθε Πέμπτη βράδυ, 12 με 2. Σας είπα, ειδοποιήστε φίλους σας, βάλτε τους να δουν αυτή την εκπομπή, τηλεφωνήστε, η εκπομπή μεταδίδεται και από το Channel 9 Θεσσαλονίκης και σε όλη την Αττική και διαδικτυακά σε όλο τον κόσμο. Μπείτε στη διεύθυνση του σταθμού και πείτε τους να δουν, να ανοίξουν τώρα, να συντονιστούν στην εκπομπή, γιατί αυτά που θα δείξουμε είναι συγκλονιστικά. Κύριε Τσάμι, γρήγορα, πάμε. Τι λέτε για όλα αυτά? Οι υπόγειες εγκαταστάσεις για τα ιερά τελέσματα της αρχαιότητας ήταν αναγκαίες. Άλλωστε είναι γνωστή η διασύνδεση του χώρου αυτού με το βασίλειο του Πλούτονος και τα τι αυτό, με είναι το σκοτεινό χώρο. Είναι αυτές που ονομάζουμε χθόνιες? Ναι, δεν είναι ακριβώς χθόνιες θεότητες, είναι θεότητες οι οποίες συμμετάσχουν επενεργώντας πάνω στον υλικό κόσμο και όπως λέει το όνομά του Πλούτονος, πολλαπλασιάζει. Δηλαδή οι τελετές αυτές της θεάς μητέρας και της κόρης επισημαίνουν ως προς τις υπόγειες εγκαταστάσεις το ιερό τέλεσμα, αυτό που συμβαίνει και κάτω από την επιφάνεια του εδάφους. Είναι αναγκαίες λοιπόν οι υπόγειες τελετές. Είναι αναγκαίες στη λατρεία της Δήμητρος και της Περσεφόνης. Ακριβώς, όπως ο σπόρος για να φυτρώσει πρέπει να εισχωρήσει μέσα στο έδαφος. Είναι αναγκαίες. Αυτός είναι ο συμβολισμός. Αυτός είναι ο συμβολισμός. Αλλά είναι και αναγκαίες. Ότι από η ζωή φύγεται εκ των έσω και βγαίνει στο φως. Χωρίς αναγνώριση της διαδικασίας του μαγνητικού πεδίου, μπορούμε να το λέμε διαφορετικά, αλλά οτιδήποτε σπέρνουμε για να φυτρώσει χρειάζεται τίτανος, δηλαδή τιτάνες, ασβεστόλιθο, είναι οι ονομασίες που διαφέρουν, αλλά η ουσία είναι μία, ότι χωρίς τη γνώση του υπεδάφους, μαγνητικό πεδίο, ροές και οτιδήποτε άλλο, μόνιμη κατοίκηση και πολιτισμό χωρίς μετριακά δεν υπάρχουν. Μας έχουν πει, κύριε Σκαφίδα, ότι δεν υπάρχουν αυτές τις ουσίες, δεν υπάρχουν από κάτω υπόγειοι χώροι. Μα έτσι μας έχουν πει. Είναι έτσι? Όχι. Μήπως έχουμε αποκαλύψεις, γιατί μου είπατε πριν. Θα σας πω εγώ αρχαιολόγους που λένε ότι υπάρχουνε. Βεβαίως. Υπάρχουνε. Βεβαίως. Τους ακούμε γρήγορα για να περάσουμε στο βίντεο. Πολύ γρήγορα, πόσο γρήγορα δηλαδή? Πείτε μας. Πόσο γρήγορα? Θα σας τσεκάρω. Εδώ. 1985. Να το δούμε. Παγκόσμιο συνέδριο. Μόνο μη φύγουν τα χαρτιά από μέσα. Ναι. 1985 είναι αυτό το βιβλίο. Είναι παγκόσμιο συνέδριο. Έτσι. Όχι, το συνέδριο έγινε το 1985. Το βιβλίο εκτυπώθηκε το 2000, μετά από 15 χρόνια. Ναι. Και ο λόγος είναι ότι δεν είχαν χρήματα να εκτυπώσουν το βιβλίο. Εντάξει. Για πείτε μας λοιπόν, τι λέει το βιβλίο? Πήγε 15 χρόνια πίσω για πολλούς και διαφόρους λόγους. Πείτε μας λοιπόν τι λέει. Λοιπόν, το βιβλίο εδώ πέρα, πρόεδρος του συνεδρίου ήταν για τις 3 μέρες αυτές που διήρκησε ο αείμνηστος Μινώνας ο Γεώργιος, ο οποίος αναφέρεται ότι έκανε εκταμένες ανασκαφές μέσα στον χώρο του αρχαιολογικού χώρου της Ελευσίνος, ως και στο δυτικό νεκροταφείο, που μπορεί να μιλήσουμε αργότερα, και στις Μυκίνες. Ο ίδιος λοιπόν εδώ μέσα αναφέρει αυτό που ψάχνουμε κι εμείς όταν ήμασταν πιτσιρίκια, το κάτι άλλο, το κάτι παράξενο, το ψάχνουμε να βρούμε. Αναφέρει εδώ πέρα ότι κατεβαίνω σκάλες, βαθιά, πιο βαθιά. Ο Γιώργος ο Μιλωνάς, ο αρχαιολόγος. Εδώ είναι όλα. Έχει γράψει το βιβλίο Πολύξες Μυκίνες, είναι αυτός που έφτιαξε ουσιαστικά το μουσείο, έβαλε τις βάσεις για το Μουσείο των Μυκινών που υπάρχει σήμερα, εκπληκτικό. Ακριβώς. Ένας εκπληκτικός αρχαιολόγος Έλληνας. Και λέει ότι κατέβηκε κάτω, ότι υπάρχουν σκάλες. Βεβαίως, και βρήκε κρύπτες, βρήκε πόρτες, τις άνοιξε, βρήκε επιγραφές. Αναφέρει εδώ πέρα με τον Νί και με το Σίγμα τα πάντα. Ένα μικρό μας διαβάζετε από σωματάκια πέρασουμε στο βίντεο. Εντάχει. Ύστερα από λίγο καιρό, πράγματι βρήκαμε σε ένα σημείο που είναι τώρα κάτω από το μουσείο μία σκάλα. Το μουσείο έχει γίνει το 1890, επί Τρικούπη. Λοιπόν, η σκάλα κατέβαινε κάτω, σκαλοπάτι, πιο βαθιά. Λίγο πιο κάτω και στο τέλος παρατήρησα στο σκάλισμα του βράχου την υπόδειξη ότι αυτό το πράγμα πήγαινε σε μία πορτασιά, όπως τη λέγαμε, ότι ήταν πόρτα. Όμως αντί να είναι η πλάκα με την επιγραφή προς το μέρος του ανασκάπτοντος, είχαμε το πίσω μέρος. Θυμάμαι λοιπόν πως έπιασα με το χέρι μου στα πλάγια της πλάκας και έξινα το χώμα που είχε μαζευτεί. Δημιούργησα. Μισό λεπτό. Δεν είναι πολύ. Ναι. Λοιπόν, δημιούργησα κάποιο άνοιγμα, έβαλα το χέρι μου από επάνω και κατέβαινα προς το κάτω. Και βεβαιώθηκα ότι υπήρχαν χαράγματα που δημιουργούσαν γράμματα. Και έλεγα πως ασφαλώς αυτή είναι η αρχή της έρευνας που θα μας αποκάλυψει τα Ελευσίνια μυστήρια. Και λέει ο Γιώργος ο Μιλωνάς, ξαναλέω, ένας μοναδικός αρχαιολόγος Έλληνας παγκοσμίου φήμης. Βεβαίως. Σταματάμε εδώ. Να μην πω το παρακάτω. Θα πείτε στη συνέχεια. Καλώς. Γιατί είναι πολλά που θα πούμε. Είναι πάρα πολλά που θα πούμε. Αυτό που είπατε για τους ρητούς. Είχαμε μείνει, κύριε Σκαφίδα, σε εσάς. Συνεχίζουμε από εκεί που είχαμε μείνει. Τι λένε οι αρχαιολόγοι που δεν μας λένε εμάς? Τι γράφετε? Ο Μιλωνάς μας είπατε ότι μίλησε καθαρά, το ακούσαμε όλοι.
για υπόγειες στοές. Τι είναι αυτές οι στοές? Γιατί είδαμε ξαφνικά ότι ο τείχος κάπου σταμάταγε, έτσι. Σας ακούμε. Για το αναφέρει βίντεο θέλετε να μιλήσω ή για το Μιλωνά εδώ? Για ό,τι θέλετε εσείς που θα έχει σχέση. Ο Μιλωνάς βρήκε πλάκες, βρήκε όπως τα αναφέρει εδώ πέρα με 132 στίχους γραμμένους και ήταν η γενεολογία του Ιεροφάντου. Δηλαδή, το λέει ο Μιλωνάς η γενεολογία του Ιεροφάντου. Βεβαίως, τα γράφει εδώ πέρα. 2 εβδομάδες μας πήρε για να καθαρίσουμε γιατί φοβόμασταν μήπως τη γρατζουνίσω. Γιατί μην πάθει τίποτα η πλάκα και χάσουμε αυτό το σπουδαίο κομμάτι της τύχης. 2 εβδομάδες την καθαρίσανε. Όλα αυτά είναι αλληγορικά. Διότι είχε το περίστροφο στο κεφάλι ο άνθρωπος. Δεν μπορούσε να τα πει. Αν τα ψάξουμε θέλουμε ένα μήνα, αλλά θα τα βρούμε τι εννοούσε. Αυτά που βρίσκονται τώρα, που βρίσκονται, συγγνώμη. Αυτά που ευρέθησαν και αναφέρονται από τον αρχαιολόγο βρίσκονται πουθενά. Μισό να τελειώσω και θα σας απαντήσω. Λοιπόν, έπειτα βγάλαμε την πλάκα γεμάτη γράμματα, 132 στίχους γραμμένους. Όταν την καθάρισα και καθίσα να τη διαβάσω, βρήκα το όνομα του Ιεροφάντη επάνω. Όμως, αντί να βρω τα μυστικά της Ελευσίνας, διαπίστωσα πως είχαμε τη γενεολογία της οικογένειας του Ιεροφάντη. Είχε τα ονόματα του ανιψιού, της ανιψιάς. Προσέξτε τώρα τι λέει τώρα ένας αρχαιολόγος. Ανιψιός, ανιψιά. Δεν είναι, δηλαδή. Φίλες και φίλοι, σε αυτό το σημείο θέλω να πω το εξής. Επειδή αυτά τα βίντεο που θα δείξουμε θα προξενήσουν μεγάλες αντιδράσεις. Σας το λέω ευθύς εξ αρχής. Θα προξενήσουν μεγάλες αντιδράσεις. Αυτή η εκπομπή δεν καταλαβαίνει από τέτοια. Ξέρετε, θα μας πούνε γιατί τα δείξατε. Δεν έπρεπε. Γιατί δεν έπρεπε. Γιατί δεν έπρεπε να τα δείξουμε. Ποιοι είσαστε εσείς που απαγορεύσετε στον ελληνικό λαό, στον κάθε Έλληνα και Ελληνίδα, να δει τα έργα, τα πραγματικά έργα των προγόνων? Ποιοι είστε εσείς της αρχαιολογικής υπηρεσίας? Είναι χωράφι σας, τσιφλίκι σας η Ελλάδα? Αυτό το οποίο έχει να γίνει, ειδικά με τα αρχαιολογικά μνημεία σε αυτή την εκπομπή, δεν θα έχει προηγούμενο. Σας είπα, δεν θα σας αφήσουμε σε χλωρό κλαρί. Αρκετά εγκλήματα έχετε κάνει. Και δεν μιλάω βέβαια για τους ευγενείς και τίμιους αρχαιολόγους και φύλακες που πρέπει πραγματικά για αυτούς να αποκαλυφθούμε, γιατί υπάρχουν αυτή τη στιγμή αρχαιολόγοι και φύλακες που κάνουν εξαιρετικό έργο και έχουν όμως δεμένα τα χέρια τους, φίλες και φίλοι. Δεν μπορούν να κάνουν προς τα έξω πράγματα, διότι υπάρχει μια ηγεσία πάντοτε, όπως είπε και ο κύριος Καρποδίνης πριν, όπως είπατε και όλοι εσείς, η οποία ηγεσία την κρίσιμη στιγμή λέει όχι. Εδώ θα σας δείξουμε και για τον τάφο του Θεμιστοκλέους και δεσμευόμαστε, τον οποίο τον απεκάλυψα πριν από κάποια χρόνια στο ΙΧΟΡ και σας είπα και τι έγινε. Θα πω και το όνομα του Υπουργού, το κρατάω για να έχει αγωνία, του Υπουργείου Πολιτισμού που ήταν τότε και τι έγινε και πώς μετά πήγαμε και ο χώρος έχει καταστραφεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Λοιπόν, αυτά θα τα βγάλουμε στο φως. Θα βγάλουμε στο φως, επιτρέψτε μου γιατί θα το πω, γιατί και οι τηλεθεατές και οι τηλεθεάτρες μας λένε, ειδικά έγινε την προηγούμενη φορά ο κύριος Κλήμης ανέφερε, πήγε να αναφέρει ένα όνομα της Περσεφόνης. Λοιπόν, να σας πω και το εξής. Εδώ με τα ιερά και όσια δεν παίζουν. Είπαμε θα τα πούμε όλα στο φως, αλλά θα φτάσουμε στα μυστήρια, τα σεβόμαστε στα μυστήρια. Σταματάμε σε ένα σημείο, διότι υπάρχουν και τα άρρητα αντικείμενα και σε κανένα βωμό, καμία τηλεθέαση δεν θα βγουν πράγματα που επί χιλιάδες χρόνια ήταν κρυφά, γιατί έπρεπε να είναι κρυφά, διότι έπρεπε να περαστεί ένα μυητικό στάδιο. Λοιπόν, το πώς κάποια ξέφυγαν και τα λοιπά είναι ένα άλλο θέμα εκπομπής, αλλά να ξέρετε, σε αυτό το θέμα δεν έχουμε καμία κουβέντα. Δεν μπορούμε να θυσιάσουμε στο βωμό της τηλεθέασης τα ιερά άρρητα και όσια των προγόνων μας. Και θέλω να πιστεύω πως όλοι συμφωνείτε. Δεν είναι η ελληνική γνώση ένα ασανσέρ που πατάς το κουμπί και πας roof garden. Θα πας με τα σκαλοπάτια, τα περάσεις και τότε θα αξίζει να τα μάθεις. Συνεχίστε σύντομα για να όσο σύντομα μπορώ. Λέει εδώ πέρα λοιπόν τελειώνει ο άνθρωπος και λέει έτσι η ερμηνεία των Ελευσινίων μυστηρίων που θα έβρισκα εγώ πήγε στον Βρόντο. Οπότε για να εκδικηθώ για αυτό μου το στραπάτσο μετέβαλα την υπόγεια δεξαμενή σε εργαστήριο. Τη βάψη αυτή δεξαμενή. Ακούστε μισό λεπτό να τελειώσω. Γιατί το γνωστό αυτό σημείο που αναφέρει ο αείμνηστος Μιλωνάς. Θέλω να το ξαναδιαβάσετε μια φορά σας παρακαλώ θερμά. Ο Μιλωνάς, ο Γιώργος ο Μιλωνάς, ο αείμνηστος ο Γιώργος ο Μιλωνάς, είναι μία από τις κορφές, υπήρξε μία από τις κορφές της ελληνικής αρχαιολογικής υπηρεσίας. Και λέει ο ίδιος ο Μιλωνάς ότι δεν μπορούσα να προχωρήσω παραπάνω. Κάποιοι δεν με αφήναν, έτσι δεν είπατε? Έτσι ακριβώς. Μα είπε ότι του βάλανε λέει περίστροφο, τώρα είναι σοβαρά αυτά που λέτε. Μισό λεπτό. Περίστροφο στον αρχαιολόγο. Έχει ένα τρίτο έργο ο Μιλωνάς, είναι στη βιβλιοθήκη Ελευσίνος και για να το ψάξει να το βρει, δεν το βρίσκει με τίποτα, δεν στο δίνουν εύκολα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, χάθηκε αυτό το τρίτο έργο, δεν βρίσκεται. Λέει μέσα. Πώς δικαιολογεί τους μεγαλοασιακούς στο δυτικό νεογραφείο. Πήγαμε και τους είδαμε. Δεν θα το πούμε τώρα. Όχι, θα το πούμε μια στιγμή. Έχουμε το βίντεο να δούμε. Δηλαδή και εκεί πέρα ήταν να δούμε τους τάφους. Μην με περνάτε κεφάλαια και μου βγάζετε τα θέματα της εκπομπής. Σας ρώτησε κάτι ο κ. Καρποδίνης. Αυτό το είπατε ως σχήμα λόγου ή
το αναφέρει ο ίδιος στο ημερολόγιο του κάπου ότι με το περίστροφο έσκαβε. Δηλαδή φαντάζομαι σαν σχήμα λόγου. Σχήμα λόγου δικό μου είναι. Δεν ήταν αλλά εδώ τα λέει ο άνθρωπος, δεν με αφήσανε και περπάτε. Δεν με αφήσανε όταν έκαναν σκαφές. Μα το λέει. 52 ήταν στο δυτικό, εγώ ήμουν από 51 που γεννήθηκα. Μπορεί να συνέβαινε και αυτό, δεν απέχει. Φαίνεται. Δεν απέχει. Το ΚΑΣ είναι της ΟΚΑΣ. Τα λέει ξεκάθαρα εδώ πέρα. Κύριε Κλήμη, είσαστε ιστορικός και πολιτισμολόγος. Πώς τα βλέπετε όλα αυτά? Εγώ ειλικρινά και εγώ αρχαιολόγος είμαι. Τέλειωσα στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Εργάστηκα στην αρχαιολογική υπηρεσία. Τους συχάθηκα και έφυγα. Σέβομαι όμως τους συναδέλφους μου και είναι πάρα πολλοί οι οποίοι όμως δεσμεύονται και τους φύλακες των αρχαιολογικών χώρων. Εσείς πώς τα βλέπετε αυτά? Καταρχήν είναι τραγικά τα πράγματα και δεν είναι μόνο ο συγκεκριμένος αρχαιολογικός χώρος που αντιμετωπίζει αυτά τα προβλήματα από κάποιους επιτιδίους. Έχουμε το ίδιο πρόβλημα και στον αχαίροντα ποταμό, το οποίο είναι το βασίλειο του Πλούτονος. Έχουμε το ίδιο πρόβλημα, το ότι κάποιοι δεν θέλουν να βγάλουν και το εργαστήριο, το γνήσιο εργαστήριο του Φιδία στην Αθήνα. Από τη μία πλευρά είναι απάνω μια εκκλησία χτισμένη, χριστιανική, ως συνήθως, και από την άλλη είναι ένα πάρκινγκ. Και πήγαν κάποιοι άνθρωποι, έκαναν κάποιες αιτήσεις γιατί ανακάλυψαν κάποιους θησαυρούς μέσα, γλυπτά και διάφορα, αλλά δεν δίνει το κράτος κάποια χρήματα για να μπορέσει να γίνει ανασκαφή και να βγάλουν όλα αυτά τα οποία υπάρχουν. Φαίνεται ξεκάθαρο όλοι οι αρχαιολογικοί χώροι στην Ελλάδα. Από εδώ επί του προκειμένου. Είδαμε στο ΕΣ. Ακούστε, είδαμε στο ΕΣ. Φαίνονται. Το ερώτημα είναι το εξής. Γιατί οι Έλληνες και οι Ελληνίδες θα πάνε στην Ελευσίνα να μην μπορούν να τα δουν αυτά? Γιατί να μην μπορούν? Γιατί έτσι θα αποκαλυφθεί η φεδρότητα, το σκοτάδι, η λάσπη που έχουν ρίξει στην αρχαία θρησκεία αιώνες τώρα, ώστε να μην καταλάβει ο Έλληνας τι τρέχει στις φλέβες του, στο DNA του. Κύριε Γρηγορίου. Κοιτάξτε, ψάχνοντας μέσα από τη διατροφή και μένω στη διατροφή γιατί είναι το σημαντικότερο γεγονός δημητριακών και η παραγωγή δημητριακών στον πλανήτη ξεκινάει από τον ελληνικό χώρο, ξεκινάει εδώ και 10.000 χρόνια, Θράκη, Ρευσίνα, όπου και αν το πας. Στην επιστήμη τη γενετική σήμερα δεν υπάρχει καμία εξήγηση πώς οι αρχαίοι μας έφτιαξαν το καλλιεργήσιμο είδος των δημητριακών. Και τι ρόλο παίζαν στα μυστήρια. Ακριβώς. Και εάν υπήρχε βρόση τελετουργική ζιάς οπωσδήποτε, εκεί, στα συγκεκριμένα μυστήρια. Στα συγκεκριμένα μυστήρια χρησιμοποιείται και ο τρόπος της διατροφής και η νηστεία και η αποδοχή των όρων, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο εγκέφαλος για να χτίσει τη δομή της μνήμης του χρειάζεται μία τροφή. Αν η τροφή είναι λάθος, όλο το πνεύμα σου, όλη η γλώσσα σου, τα πάντα πάνε λάθος. Το Σάββατο θέλω να τα εξηγήσετε αυτά, γιατί το Σάββατο, φίλες και φίλοι, έχουμε την εκπομπή, έχουμε την ομιλία του αγαπητού συνεργάτη μας που θα παρουσιάσει στο χώρο το δικό μας, Δοδόνης 36 στον Κολωνό, με ελεύθερη είσοδο. Ο κύριος Γρηγορίου θα παρουσιάσει το θέμα ζιά διατροφή και πώς επιδρά πάνω στον εγκέφαλο, γιατί εμάς μας έχουν κάνει τώρα και λειτουργούμε και τρώμε αυτά που τρώμε, τα σκουπίδια τα οποία μας ταΐζουν, ποιο ρόλο έπαιζε η ζιά, τι είναι η ζιά και όλα τα άλλα που μας ζητάτε στα email σας. Ακριβώς, τώρα είχα φέρει μια φωτογραφία, δεν ξέρω αν μπορούμε να τη δούμε. 7 η ώρα θα ξεκινήσουμε, κύριε Γρηγορίου, να το πούμε για τους φίλους και τις φίλες που θέλουν να έρθουν. 2-10-38-46-76 είναι τα τηλέφωνα του χώρου μας, εκεί όπου βγαίνει και το περιοδικό ηχόρ, αυτό εδώ, που για λίγες μέρες θα είναι στην Αθήνα, για πολύ λίγες μέρες θα κυκλοφορεί ακόμα. Από όσοι δεν το έχετε αποκτήσει, και έχει μέσα και το θέμα των Ελευσινίων μυστηρίων, όσοι δεν το έχετε αποκτήσει, σπεύστε στην Αθήνα, γιατί από την περιφέρεια έχει μαζευτεί. Σπεύστε λοιπόν να το αποκτήσετε και μέσα θα βρείτε πολλές απαντήσεις. Φίλες και φίλοι, σας είπαμε, έχουμε κι άλλα πολλά να αποκαλύψουμε. Σε αυτό το σημείο, σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και μπαίνουμε αμέσως με το τρίτο βίντεο της εκπομπής. Όσοι δεν τηλεφωνήσατε, όσους δεν ειδοποιήσετε, ειδοποιήστε τους τώρα. Θα βγούνε κι άλλα πολλά. Ειδοποιήστε φίλους, συγγενείς, φίλες, ανθρώπους που πραγματικά θέλετε να πάρουν γνώση. Για πρώτη φορά εδώ, στο Channel 9, τα μυστικά των μυστηρίων. Εδώ να προσθέσω ότι κατεβαίνοντας στα Σκαλοπάτια υπάρχει ένας προθάλαμος. Όλος ντυμένος πάλι κι αυτός με τουβλάκι και κεραμίδια από τη ρωμαϊκή τέχνη. Συνεχίζουμε από κάτω, υπάρχει ένας διάδρομος και μπαίνουμε σε ένα άλλο δωμάτιο, το οποίο δωμάτιο αυτό
Έχει και στο πάτωμα υπάρχει μια βλέπουμε νερά κάτω, δεν ξέρω τώρα από πού προέρχονται τα νερά, πιθανόν από δίπλα, από εγώ, αλλά υπάρχει κλείσιμο από μάρμαρο που οδηγεί σε καταβάσεις. Εδώ είναι τα 19 σκαλοπάτια που κατέβηκα και μόνος μου και με τους φίλους, τα 4-5 άτομα που κατεβήκαμε, και μπήκαμε μέσα στην κρύπτη και στην κατεβάσια που πάντα αλλάζει ο τόπος διαρκώς. Και φυσικά είναι αυτό που λέγαμε, ότι είδαμε τον ήλιο του μεσονικτίου. Τα παιδιά τρελαθήκανε γιατί θεωρήσαν ότι είναι πολύ βαθιά και απέραντο το χάος, ιδιαίτερα η Λίδα αγχώθηκε. Έχει ένα κωδικό ε976, από κάτω υπάρχει ένα κομμάτι μάρμαρο ορθογώνιο και είναι συμβασμένο αυτό το κρύσταλλο. Παλιά πριν μπει αυτό το πράγμα υπήρχαν σκαλοπάτια τα οποία κατεβαίνανε κατευθείαν κάτω. Τα είχατε δει εσείς αυτό? Βεβαίως. Όταν λέμε παλιά μιλάμε στη δεκαετία του 60-65. Και θα το πω ξεκάθαρα, αποφασισμένα και να το καταλάβω. Μην τολμήσει να μας κουνηθεί κανένας, μην τολμήσει κανένας να πει γιατί τα βγάλατε, γιατί έχω βγάλει 2 υπουργούς πολιτισμού, τους έχω εκθέσει ανεπανόρθωτα, τη Μελίνα τη Μερκούρη για το έγκλημα στον Αστακό το 1987, την κατάχωση του πρωτοελλαδικού οικισμού, γιατί εργάστηκα στον Αστακό, τα βίωσα και ήταν η αφορμή για να φύγω από την αρχαιολογική υπηρεσία στην εφορία αναλύων αρχαιοτήτων, και τον Ευάγγελο Βενιζέλο, διότι όταν του πήγα τα στοιχεία για το κερατσίνι και το θέμα του τάφου του Θεμιστοκλή, του κάνε γαργάρα. Μη μου κουνηθεί κανένας, γιατί δεν θα διστάσω να βγάλω και 3 και 4 και 5 υπουργούς πολιτισμούς και όλους από κάτω τους υφιστάμενους. Έχουμε πολλά ακόμα να πούμε και μην μπλέξουν μαζί μας μόνο. Ακούω λοιπόν πάνω σε αυτά που είπαμε και είδαμε, κύριε Σκαφίδα, εσείς κατεβήκατε στα καταβάσια, κατεβήκατε και στο σημείο που περιγράφει ο Μιλωνάς και σας ακούμε. Λοιπόν, το σημείο που το υπόγειο αυτό χώρο που περιγράφει ο αείμνηστος Μιλωνάς, σαν και αυτό το χώρο υπάρχουν άλλοι 2. Ένα είναι το υδραγωγείο, το οποίο είναι στην κορυφή του λόφου. Ο λόφος από κάτω είναι εκείνος. Συν οι πόλεις που είναι ακριβώς πιο κάτω. Το ένα λοιπόν που περιγράφει ο Μιλωνάς δεν είναι υδραγωγείο που λέει ρωμαϊκό, όπως το λέει εδώ πέρα, και το κάνει γραφείο για να δουλεύει και να κάνει. 20-25 μέτρα στο βάθος, μέσα στο σκοτάδι, μέσα στη μούχλα, μέσα στην υγρασία. Είναι δικαιολογία αυτή? Λοιπόν, εκεί κάτω υπάρχουν άλλα πράγματα. Ο Μιλωνάς είχε βρει στο δυτικό γραφείο 400 τάφους. Σήμερα στο μουσείο, αν θα πάμε, όποιος και να πάει που δεν έχει πάει, υπάρχει μόνο ένα σκήνομα μικρού παιδιού. Τα υπόλοιπα, τα οστά όλων αυτών που βρήκε, ρώτησα πολλές φορές εγώ εκεί την αρχαιολόγο και κάποιους άλλους και μου είπαν ότι τα έχουν μπακεταρισμένα σε κουτιά και αυτά, σε αποθήκες και δεν ξέρω πού άλλο. Μην χαλάσουνε. Έτσι λένε. Για τους μεγαλοστικούς δεν τους συζητάνε καθόλου, δεν το δέχονται. Λοιπόν, αυτό που λέει ο Μιλωνάς είναι ψεύδος. Εγώ κατέβηκα και εκεί κάτω υπάρχουν σαρκοφάγοι. Ακούστε να σας πω. Μα μην το λέτε έτσι. Μισό λεπτό. Μα δεν μπορούμε, δεν πούμε είναι ψεύδος. Ο Μιλωνάς δεν λέει την αλήθεια. Τι θα πει να μην πούμε? Κι άλλα στοιχεία. Σας παρακαλώ, μπορεί να είναι ο άνθρωπος πεθαμένος, αλλά εγώ δεν μπορώ να. Αυτά που είδα να τα. Μα δεν είναι το ίδιο πράγμα λέτε.
Απλά δεν το προχώρησε παρακάτω το πράγμα. όσο το προχωρήσατε εσείς. Πείτε μας λοιπόν εσείς τι είδατε. Κύριε Μπεξή, δεν έχει μόνο την επιγραφή με του. Πείτε μας λοιπόν τι άλλο είδατε εσείς. Λοιπόν, παντού γνωρίζουμε ότι τουλάχιστον 2.000 προ έχουν βρεθεί σε μνημεία, σε σαρκοφάγους. Υπάρχουν οι σαρκοφάγοι από κάτω των βασιλέων και των βασιλισσών της Ελευσίνος. Δεν βρέθηκε ποτέ κανένας. Μια ρωμαϊκή σαρκοφάγος έχουμε πάνω στο μουσείο. Τα είδατε εσείς αυτά? Τα είδα βέβαια, σας το λέω. Σας το λέω. Πού είναι ο Ράδος, πού είναι ο Ελευσίνος, πού είναι η Τριπτόλεμη η Εννέα, πού είναι ο Δίσαυλος, πού είναι ο Τροχίνος, πού είναι ο Διοκλής, πού είναι ο Κελεός που ήταν στα χρόνια του οι γυναίκες, η Μετάνυρα, η Κλεισιδίκη, η Καλυθό, η Καλυδίκη, η Δημό, η Νέαρα, η Ροδάνια. Πού είναι αυτά όλα τα σκηνώματα? Ένα να βρουν για πού είναι αυτό, είναι της Μετάνυρας. Ξέρετε ότι στο γήπεδο αυτή τη στιγμή που ο Μπόμπολας προσπαθεί, και το λέω, είχε κλείσει ο φάκελος και ξαφνικά ξανά άνοιξε πριν από 2-3 εβδομάδες από τους Ολλανδούς να φτιάξουν μολ, πώς το λένε, και να φτιάξουν και δύο κινηματογράφους κτλ. Στο γήπεδο της Ελευσινάς. Στο γήπεδο Πανευσινιακού που το έχουν πάρει οι Μπομπολάντες και οι Αλφα Μπάνκ και δεν ξέρω ποιοι άλλοι. Ξέρετε ότι εκεί πέρα είναι ο τύμβος ή μνημείο, όπως λέει ο ναός της Μετάνυρας, ο δρόμος που άγει προς Μέγαρα, ότι έχουν έρθει 3 φυγάδια στον αέρα και μυρίζουν και πετρέλαιο. Αυτά τα έχετε βγάλει ποτέ? Προχτές που λέγαμε ότι υπάρχουν 3 δηληστήρια, δεν είναι περίεργο σε όλη την επικράτεια να είναι 4 όλα και τα 3 να είναι μέσα στον κόλπο της Ελευσίνος? Αυτός ο κόλπος της μάνας μας Ελευσίνος, τι να πω, έχει βιαστεί δηλαδή ανεπανόρθωτα. Αν δεν ήταν κόλπος δεν θα βιάζεται ο κύριος. Ναι, αλλά σε έναν κόλπο όλοι πέσανε, τόσο γλυκός ήτανε. Στο κόλπο όλοι, στο κόλπο. Σας παρακαλώ τώρα. Εγώ θέλω να πω το εξής, ότι καμιά φορά ίσως δεν πρέπει να αποκαλύπτονται κάποια πράγματα γιατί δεν είναι η ώρα τους. Και θα επιμείνω, όπως έχω ξαναεπιμείνει μαζί με τον Στράτο και έχουμε έτσι μια διχνομία με τον κύριο Σκαφίδα. Με τον κύριο Σκαφίδα, ναι, τον Στράτο. Έχουμε το εξής. Εγώ όταν πήγα εκεί στην Κατεβάσια μαζί με τα παιδιά, όπως το αναφέραμε. Έχετε κατέβει στην Κατεβάσια? Βέβαια. Αυτό είπατε και στην προηγούμενη. Υπήρχαν και οι πόρτες που ήταν κλειστές, αλλά κλειστές από μέσα. Δηλαδή οι ιερείς, αυτοί που έπρεπε να σφραγίσουν, όπως είδαμε, όλες οι πύλες, όλες οι καμπάρες είναι κλειστές από μέσα. Δεν κλειστήκαν απ' έξω. Οι άνθρωποι θυσιαστήκανε για να μην αποκαλυφθούν αυτά τα πράγματα και στους Ρωμαίους και στους Χριστιανούς και στους σημερινούς μελετητές, ξένους, Γερμανούς, Γάλλους κτλ. Θέλω να πω δηλαδή ότι η ώρα που θα αποκαλυφθούν και θα αρχίσουν να λειτουργούν τα ελευσίνια μυστήρια στο μέλλον, θα είναι από τα μέσα προς τα έξω να ανοίξουν οι πύλες. Όχι εμείς να πάμε με ένα κομπλεσέρ και να τις σπάσουμε, να μπούμε μέσα. Αυτό είναι... σαν ύβρις. Μακάρι να έρθει η ώρα να λειτουργήσουν ξανά αυτά τα αεραμυστήρια, γιατί αυτή η κλίμακα που οδηγεί στα έγκατα της γης πραγματικά ανύψωσε προς τα πάνω την διάνοια των ανθρώπων σε ανώτατα επίπεδα και τον κόσμησε με τον πιο ωραίο πολιτισμό, με τα πιο ωραία συναισθήματα, γιατί είναι αφιερωμένα μη τι άλλο στη μητέρα και στην κόρη, που η γυναίκα και ως μητέρα ιδιαιτέρως έχει πρικιστεί από τη φύση της να χαρίζει αγάπη, ειρήνη, όλα τα ευγενικά συναισθήματα. Και από αυτό που λέτε τώρα θα περάσω στον κύριο Κλήμη, διότι κύριε Κλήμη, χάθηκε η λατρεία της Δήμητρος και της κόρης. Μήπως επιβιώνουν στο λαό, στον ελληνικό λαό εδώ και αιώνες κάποια αρχέτυπα που λειτουργούν μέσα τους ούτως ώστε να φτάνει σε απίστευτες πράξεις και μάλιστα τα πρόσφατα χρόνια? Καταρχήν τα στοιχεία της ιστορίας της Δήμητρας και της Περσεφόνης και κυρίως η σχέση του ανθρώπου με τη φύση επικράτησαν και στις επόμενες περιόδους που ακολούθησαν, παρόλες τις διώξεις του χριστιανισμού που υπήρχαν εκεί στους κατοίκους. Συγκεκριμένο παράδειγμα θα μπορούσαμε να πούμε ότι υμνούσαν ή λάτρευαν το άγαλμα της θεάς Δήμητρος, το οποίο υπήρχαν μάλλον δύο για να το θέσουμε ορθότερα, τα οποία τα χρησιμοποιούσαν ως επιστήλια για να μπουν μέσα στην πόλη. Είπατε ότι λάτρευαν το άγαλμα της θεάς τα χριστιανικά χρόνια. Βεβαίως. Ο κόσμος. Βεβαίως. Και το είχαν ως δοξασία μεγάλη, το λάτρευαν για να μπορέσουν, λόγω της θαυματουργής πίστης της οποίας είχαν ως προς την θεότητα, να το τονίσω αυτό, ως προς την θεότητα και όχι παρεξηγημένα όπως θέλουν να λένε ότι οι πρόγονοι μας λάτρευαν απλά τα είδωλα. Αυτά είναι κομμάτια
των μονοθεϊστικών θρησκειών που το βλέπουμε με τις εικόνες τους και με τα άλλα. Το συγκεκριμένο... Εγώ θέλω να ξεφύγουμε. Θέλω να πάμε στο συγκεκριμένο. Το συγκεκριμένο. Εσείς μας είπατε ότι τα χριστιανικά χρόνια υπήρχε άγαλμα της Δήμητρος, το οποίο, αν κατάλαβα καλά, το οποίο ελατρεύεται από τους ανθρώπους Ελευσινός. Βεβαίως, και το αποκαλούσαν. Μισό, γιατί εσείς μπορεί και κλίμα το λέτε αυτό στον αέρα. Όχι, έχουμε στοιχεία. Είναι αυτό που βλέπουμε. Αυτό το άγαλμα είναι, ναι, αλλά είναι το δίδυμο. Υπάρχουν δύο. Το ένα βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο Μουσείο της Ελευσίνος. Είναι αυτό που βλέπουμε, έτσι. Και αυτό τι είναι? Αυτό βρίσκεται στο μουσείο. Η αδελφή της είναι το δίδυμο, η δίδυμη Καριάτιδα, για να τονίσουμε και να πούμε στους τηλεθετές ότι στην αρχαία. Να τα ξαναδούμε, ελληνική, αν θέλετε, μία φορά ακόμα. Ναι, στην αρχαία ελληνική αρχιτεκτονική. Το ένα είναι στην Ελευσίνα. Ναι. Και το άλλο? Και το άλλο βρίσκεται στο Μουσείο του Κέμπριτζ, το οποίο είναι σε μία γωνιά. Και αντί να γράφουν τι ακριβώς συμβολίζει, ποια είναι η θεότητα, γράφει τα ονόματα των απαγωγέων. Εκπληκτικό. Των αρχαιοκαπήλων. Βεβαίως. Αποδεικτικό στοιχείο. Και όχι μόνο αυτό. Το Κέμπριτζ έχει μουσείο πανεπιστήμια. Δεν είναι. Είναι το μουσείο συγκεκριμένα, το Fitzwilliam Μουσείο του Κέμπριτζ. Ναι, δεν είναι ακριβώς το Κέμπριτζ. Όχι, απλά να το τονίσουμε την ορολογία. Θα παρακαλέσω το κοντρόλ. Νομίζω πως έχουμε το συγκεκριμένο άγαλμα σε έκθεση. Καταρχήν, σε πιο καθαρή φωτογραφία. Το συγκεκριμένο άγαλμα είναι. Σε ποια γωνία, στη γωνία που βρίσκεται? Ύψος 2,10 και 2 τόνων. Το κάθε άγαλμα. 2,10 ύψος και 2 τόνων. Πείτε μας την ιστορία του κλεμμένου, λοιπόν, εν συντομία. Εκείνη την εποχή, εφόσον το τιμούσαν και το λάτρευαν το άγαλμα για. Αυτό το κομμάτι θέλω, το τιμούσαν και το λάτρευαν, λέτε. Έχουμε τα στοιχεία. Έχουμε τα στοιχεία, διότι στο βιβλίο του Αριστίδη Μεθενίτη, με τίτλο Το χρονικό της Λεψίνας, υπάρχει η μαρτυρία του ανθρώπου, του Εγγλέζου, του Έντουαρτ Ντάνιελ Κλάρκ, ο οποίος το έκλεψε με κάποιο δόλο σε συνεργασία με ιερείς και με τον τότε Τούρκο διοικητή που υπήρχε στην Αθήνα, γιατί η Ελευσίνα σαν πόλη βρισκόταν υπό την... Μιλάτε για την τουρκοκρατία, έτσι. Βεβαίως. Συγκεκριμένα έγινε το 1801. Μάλιστα, μισό λεπτάκι. Κύριε Βράιλα, είναι έτσι? Εγώ θα σας πω μάλλον ότι υπάρχει ένα βιβλίο αυτό εδώ του Κυριάκου του Σιμόπουλου που λέει «Η λελεσία και η καταστροφή των ελληνικών αρχαιοτήτων». Είναι ένας πολύ καλός μελετητής που μας αναφέρει από γράμματα που έχουν γραφτεί ότι οι ναύτες των ξένων στόλων ανέβαιναν ομαδικά στους αρχαιολογικούς χώρους εφοδιασμένοι με σφυριά βαριά και καλέμια και φόρταναν καραβιές με ακροτεριασμένες αρχαιότητες και όλοι φρόντισαν να αποσπάσουν κάποιο ενθύμιο στην Ελευσίνα, ή να το πουλήσουν. Σας παρακαλώ. Στην Ελευσίνα, γιατί ξέρετε, μου λέει ο κόσμος, μου λέει μα δεν τους αφήνουν να μιλήσουν. Τι τους αφήνουν να μιλήσουν? Θα πάμε 10 ώρες και θα μιλάνε ακόμα. Πρέπει να τους μαζέψω. Θέλω να καταλάβετε λίγο και το δικό μου τον πόνο, φίλες και φίλοι. Διότι εδώ έχουμε ανθρώπους οι οποίοι ξέρουν απίστευτα πράγματα, αλλά άμα τους αφήσω να μιλάμε, δεν μας φτάνει ο χρόνος. Τι να κάνω? Δηλαδή, αν είχα 6 ώρες, να μιλάνε. Εδώ λέμε λοιπόν, θέλουμε, κύριε Βράιλα, το συγκεκριμένο απόσπασμα. Λέει, το άγαλμα της Δήμητρας θα συρθεί πάνω σε κατρακύλια, σε κυλινδρικά δοκάρια, έως την ακτή και θα φορτωθεί σε καράβι. Οι Ελευσινιώτες υπέκυψαν στη βία. Οι Μενιδιάδες όμως λίγες εβδομάδες πριν που πήγαν να τους πάρουν κάτι άλλο, τους κυνηγήσανε και δεν τους αφήσαν να τα πάρουν. Και κλέψαν το συγκεκριμένο άγαλμα. Λοιπόν. Βεβαίως. Καταρχήν ο Κλάρκ μαζί με... Εγώ ρώτησα και κάτι άλλο, κύριε Κλήμη μου. Δεν με βοηθάτε, σας το λέω άλλη μια φορά δημοσίως. Μου είπατε πως υπάρχει λατρεία του αγάλματος. Έχετε αποσπάσματα γι' αυτό? Βεβαίως. Ή όχι? Βεβαίως. Έχετε εσείς? Το αναφερόμενο άγαλμα βρέθηκε μέσα στην Κοπριά. Μέσα σε Κοπριά από πρόβατα, από μοσχάλια, ξέρω εγώ, από γίδια, έξω ακριβώς από τα μικρά προπήλαια. Το είχαν εκεί όμως εξεπίτηδες μέσα στην Κοπριά, διότι οι Ελευσίνοι νομίζανε, πίστευαν ότι βυθιζόμενο μέσα στο χώμα βυθιζόμενο, θα είχαν καλές σοδιές και... Μπάστε. Έχετε το απόσπασμα, κύριε Κλήμη? Το αγαπούσα και το τιμούσα. Διαβάστε το λοιπόν. Λοιπόν, καταρχήν, στην άκρη του δρόμου, ακριβώς πριν μπούμε στο χωριό, αυτά τα λέει ο Κλάρκ. Μάλιστα. Φάνηκε το υπερφυσικό άγαλμα της Θεάς, κοντά στο άκρο του ναού, του Άη Γιώργη. Οι κάτοικοι του μικρού χωριού που είναι χτισμένο ανάμεσα στα ερείπια της Ελευσίνας έβλεπαν αυτό το άγαλμα με θρησκευτική ευλάβεια. Απέδιδαν στην παρουσία του την εφορία της γης τους και γι' αυτόν τον λόγο συσσόρευαν γύρω του όλες τις κοπριές που προοριζόταν για τα χωράφια τους. Πίστευαν πως αν το έχαναν, η μικρότερη συμφορά θα ήταν η καταστροφή της σοδιάς της χρονιάς. Ανάμεσα στα στολίδια του αγάλματος και στα αυτιά του τοποθετούσαν στάχια, αλάθετη πρόβλεψη για την εφορία της γης.
Είναι συγκλονιστικό. Τι άλλο να πούμε. Κανείς δεν μπορούσε να το πάρει, διότι υπήρχε ένας θρύλος ότι αν χανόταν το άγαλμα, αυτοί που θα το έπαιρναν θα πάθαιναν κάποιο κακό. Όπως και έγινε όταν εκλάπη το άγαλμα και έφτασε στο Σάσεξ της Αγγλίας, βούλιαξε το πλοίο, βυθίστηκε το πλοίο μαζί με το άγαλμα και με 1002 προσπάθειες κατάφεραν οι αρχαιολόγοι και οι δίδες να το φέρουν επάνω και να το βάλουν στο μουσείο. Το απόσπασμα μας διαβάσατε είναι συγκλονιστικό. Είναι από το βιβλίο. Δηλαδή, οι σύγχρονοι Έλληνες της εποχής του 1800 λάτρευαν τη Θεά Δήμητρα. Και λένε, κύριε Καρποδίνο, τελειώσαν τα μυστήρια. Τελειώσαν τα μυστήρια. Τα μυστήρια δεν έχουν αρχίσει ακόμα. Προς επίρρωση των λεχθέντων των φίλων, θα σου πω ένα άλλο που έχει άμεση σχέση και με τα μάρμαρα του Παρθενώνος που είναι που έχουν τα διεθνή κλεφτρόνια πάρει και τα έχουν στο Λονδίνο. Γιατί εδώ όλο για Αγγλία ακούω. Όλο για Αγγλία. Σάσεξ, όλη η Ευρώπη, όλα τα μουσεία της Ευρώπης και της Αμερικής βρίσκουν ελληνικό μνημείο. Αφού ο κύριος Μπεξής επιμένει να παρουσιάζουμε στοιχεία στην εκπομπή για να βλέπει το κοινό, να πάνε στην οδό Φιλελλήνων, είναι η Αγγλικανική Εκκλησία, στο τέλος του δρόμου. Εάν θα μπουν μέσα, δεξιά στον περίβολο υπάρχει μια αναθματική πλάκα στον τοίχο Μαρμαρίνη, όπου είναι το βραβείο της τότε βασιλής της Αγγλίας στον Έλγιν που της πήγε τα μάρμαρα. Το παράξενο είναι ότι καυχόνται για πράγματα που θα έπρεπε να ντρέπονται για τις πράξεις αυτές. Έτσι. Και είναι διεθνή κλεφτρόνια. Το Αρχαιολογικό Μουσείο της Ευρώπης έχει 3 λέξεις και οι 3 λέξεις είναι ελληνικές. Έχει ένα μικρό απόσπασμα που λέει ότι στην Ελευσίνα είχε διασωθεί κατά τους αιώνες στην τουρκοκρατία ένα πανάρχιο άγαλμα της Δήμητρας και οι κάτοικοι το θεωρούσαν ιερό. Σε αυτό απέδιδαν την εφορία. Ναι. Εδώ. Ο πολίτης, ο Νίκος Πολίτης, σε ένα αλόνι στη Λεψίνα ήταν ένα μαρμάρινο άγαλμα που προστάτευε το χωριό. Με τη βοήθειά του πήγαιναν καλά τα γεννήματα. Κάθε γιορτή του ανάβαν καντήλι, καθώς τα εικονίσματα. Ονόμαζαν μάλιστα το άγαλμα Αγία Δήμητρα. Είναι συγκλονιστικό. Είναι αποδείξεις, γι' αυτό λέμε διαβάστε φίλες και φίλοι. Ανοίξτε τα βιβλία. Αυτό που δεν θέλουνε. Διαβάστε, μορφωθείτε, όλοι μαζί αναζητούμε. Εμείς αυτήν την εκπομπή δεν κάνουμε τίποτα σπουδαίο. Το μόνο που κάνουμε είναι να σας δίνουμε ερεθίσματα και να σας πηγαίνουμε προς την έρευνα. Αυτό είναι που θέλουμε να κάνουμε. Και εκεί ακριβώς θα συνεχίσουμε. Ο Κολοκοτρώνης έχει πει μια φράση, εμείς οι Έλληνες, λέει, όταν μιλάμε στους θεούς, στεκόμαστε όρθιοι. Έτσι. Πάμε κύριε Σκαφίδα, έχουμε... Είναι πολύ σημαντικά αυτά, δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο. Πλήρη μελέτη των ανασκαφών δεν είδαν ακόμη το φως, μόνο ότι αναμένεται σχεδόν επί μια εκατονταετία. Το 85 μιλάμε για 100 χρόνια πριν. Το 1985 αναφέρει ο Μιλωνάς ο Αείμνηστος ότι πλήρη μελέτη ανασκαφών ακόμη δεν έχουμε δει, παρότι έχουν περάσει 100 χρόνια. Τούτο δε το έργο δεν επιδέχεται καθυστέρηση. Γιατί μόνο 2 αρχαιολόγοι από εμάς ζουν. Δηλαδή ζούσε ο Αείμνηστος και ο Τραυλός. Από το μεγάλο αριθμό εκείνων που έλαβαν μέρος και λέει, προσέξτε, λέει πιο κάτω, μισό λεπτό. Αποκάλυψη του ιερού. Βρίσκονται ακόμη στη ζωή, οι 2 που βρίσκονται. Και αποτελούν τη μόνη εγγύηση μιας ολοκληρωμένης γνώσης των πραγμάτων. Άραγε η έλλειψη μιας τέτοιας δημοσίευσης οφείλεται στην προσταγή της θεάς να μην ανακοινωθούν τα μυστικά, κύριε Βράιλα, λέει, αναρωτιέται. Της λατρείας. Που τη σπάσει τα πάσα ρητά. Είναι αυτό που είπαμε και στην αρχή. Να μας συγχωρήσουν οι φίλες και οι φίλοι, διότι όπως είπαμε, εμείς εδώ τα βγάζουμε όλα στο φως. Αλλά στο θέμα των μυστηρίων, το ξαναλέω για άλλη μια φορά για όσοι δεν το είδαν, δεν θα θυσιάσουμε στο βωμό της οποιασδήποτε τηλεθέασης για λόγους περιέργειας, έτσι, αυτά που οι πρόγονοι μας και κάτι ήξεραν και το ήξεραν καλά, τα πιο απόκριφα τα κρατούσαν άρρητα, δηλαδή δεν τα έλεγαν. Γι' αυτό ακριβώς ονομάζονται και μυστήρια. Αλλά θα βγάλουμε τόσα πολλά και ήδη το κάνουμε, τα οποία πιστεύω πως θα σας δώσουν τα ερεθίσματα για να αρχίσετε και μόνοι σας να ψάχνετε περισσότερο. Αυτό το Σάββατο, ξαναλέω για άλλη μια φορά, στις 7 η ώρα, Δοδόνης 36, θα έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον κύριο Γρηγορίου για να αναλύσει το θέμα ΖΙΑ, Ελευσίνια μυστήρια, διατροφή μας σήμερα, τι τρώμε σήμερα, τι τρώγαμε τότε, ποιες οι διαφορές, κύριε Γρηγορίου, σας παρακαλώ, ποιες οι διαφορές, μην βιάζεστε. Πέμπτη σήμερα, Παρασκευή, Σάββατο φτάσαμε. Θα τα πείτε όλα, θα σας δώσω όλο τον χρόνο. Ελεύθερη είσοδος, φίλες και φίλοι. Ελάτε, Δοδόνης 36 και τηλεφωνήστε 210 38 46 76 για περισσότερες πληροφορίες. Βομβίτσες μετά. Έχουμε πρώτα ένα μικρό, πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, απαραίτητο για την εκπομπή, και επιστρέφουμε σε λίγο. Πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και μπαίνουμε με το επόμενο βίντεο
αποκαλυπτικό και αυτό για τα Ελευσίνια μυστήρια. Εδώ είμαστε μέσα στο πλουτόνιο και εδώ, σε αυτό το σημείο ακριβώς, στο ταβάνι δηλαδή της κοιλιάς, υπάρχει η ιερή σικιά, το ιερό δέντρο του Πλούτονα, που αυτό είναι παγκόσμιο φαινόμενο, δέντρο να είναι ανάποδα φυτρωμένο και να ζει με τη ρίζα, τον κορμό, τα φύλλα και τους καρπούς που βγάζει μαύρα σίκα. Το νόημα αυτού του χώρου είναι το εξής. Εδώ ήταν ένας από τους χώρους, από τους άρρητους, όπου ετελούνται τα άρρητα των αρρήτων ιερά μυστήρια, τα οποία σχετίζονται με τον Πλούτονα, την κόρη και τον Ίακο. Το έργο που παρήγαγε το ιερό αυτό μυστήριο φάνηκε στην ιστορία του ελληνικού πολιτισμού, γιατί έσπηρε στα έγκατα της ψυχής, εκεί στον άρρητο και μύχιο κόσμο του ανθρώπου, σπόρους αρετών, οι οποίοι ανεδίθησαν στη συνείδηση των ανθρώπων, στην πολιτεία, στους θεσμούς, στη δικαιοσύνη, παντού. Ο Θεός Πλούτων των υποχθονίων μύχιων κρυπών λειτουργιών της φύσεως, όπως λέει και το όνομά του, αναφέρεται στην προσάρτηση καταριθμών του είδους, και εξ αυτού συμπεραίνεται ότι τα ιερά μυστήρια, τα τελέσματα, σχετίζονται ακριβώς με την αναπαραγωγή της ζωής, και έτσι καταλαβαίνουμε ότι ο Πλούτον, ο Θεός του σκότους, αυτό που πολλούς τρομάζει και νομίζω ότι είναι ο Θεός του θανάτου, στην πραγματικότητα είναι ο αυτό. Επιστρέψαμε, φίλες και φίλοι, και έχουμε και άλλα να δούμε. Έχουμε και άλλα πολλά να δούμε. Και βέβαια το μεγάλο ερώτημα πάνω σε όλα αυτά που είδαμε και τώρα και πριν σχετίζεται με τους υπόγειους χώρους. Υπάρχουν πολλά ακόμα πλάνα τα οποία έχουμε τραβήξει, αλλά αυτά είναι ένα δείγμα πραγματικά από το τι ακόμα μας κρύβει, μάλλον μας κρύβουν στην Ελευσίνα. Θέλω να ρωτήσω όλους σας, και είναι ένα βασικό ερώτημα και των τηλεθεατών μας: σε αυτούς τους υπόγειους χώρους τι εγένετο, ποια η χρησιμότητά τους και γιατί να μην γίνονται τα συγκεκριμένα δρόμενα ακόμα και σήμερα πάνω στη γη? Είναι ένα συγκεκριμένο ερώτημα το οποίο θέτω σε όλους σας. Να πω κάτι. Για μένα δεν υπάρχουν μυστήρια. Ναι, για μένα δεν υπάρχουν μυστήρια. Γιατί η γνώση μας εδώ και 2.500 χρόνια έχει αναδείξει την πραγματικότητα. Το θέμα είναι πώς μπαίνεις στη γνώση. Με ποιο μυαλό μπαίνεις, με ποια γλώσσα μπαίνεις και τι κοιτάς να δεις. Τι κοιτάς να δεις. Εγώ δεν έχω ανάγκη να πάω στο Ελευσίνια μυστήρια να πάρω μέρος εννοώ, για να καταλάβω τι γίνεται στον πλανήτη και να καταλάβω τι γίνεται στην Ελλάδα. Η γνώση μας είναι αρκετή εδώ και δεκαετίες. Και δυστυχώς ξέρω πάρα πολύ καλά ότι το 1920, και γι' αυτό είναι το αποτέλεσμα της απόκρυψης που ακούμε συνέχεια, απόκρυψη παντού, ό,τι βρίσκεται χάνεται. Τότε όμως κάνανε τις έρευνες, και η έρευνα ήταν απλή με την επιστήμη την τότε, 100 χρόνια πριν, για να γνωρίζουν τα πάντα περί ελλαδικού χώρου. Το τι είχαμε, τι φτιάξαμε, πώς τα φτιάξαμε και τι είναι. Και δυστυχώς κανείς μέχρι σήμερα... Εγώ, κύριε Γρηγορίου, θα ξαναγίνω κακός. Ξαναρώτησα για ποιο λόγο
υπάρχουν οι υπόγειοι χώροι και τι ετελείτο στους υπόγειους χώρους. Όχι, σας παρακαλώ. Σας έθεσα συγκεκριμένο ερώτημα και δεν μου απαντήσατε. Απαντήσατε σε κάτι άλλο που είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά θέλω παρακαλώ στο συγκεκριμένο ερώτημα. Αμέσως μετά σας δώσω λόγο. Μπορώ να απαντήσω. Παρακαλώ. Λοιπόν, τα ελευσίνια μυστήρια ήταν το να μπορέσει ο κάθε μειούμενος να κατέβει στις κατεβάσιες, να βιώσει τον ίδιο το θάνατο στο σώμα του, στο είναι του, στον εαυτό του, να περάσει μέσα από όλη τη διαδικασία που πέρναγε υποτίθεται την ψυχή του πεθαμένου, μέσα από τον Πλούτονα, τη Δήμητρα, την Περσεφόνη, να πάρει το κερί και τα 3 στάχια, να ανέβει την ανεβάσια, γιατί μιλάμε κατεβάσια, να ανέβει την ανεβάσια, να δει ότι είναι πια ξημέρωμα, να δει τους 2 ήλιους ταυτόχρονα, να χαιρετήσει τους δικούς του, να τους μεταδώσει το Άγιο Φως που έπαιρνε από κάτω, ώστε να το ρωτήσουν εκείνος, Εύμολπε, ανέστης? Και να απαντήσει ο Εύμολπος, αληθώς ανέστη. Είναι ένα θεατρικό, μιμητικό, δρόμενο λοιπόν, αποκαλυπτικής, το είπα, αποκαλυπτικής φύσεως. Δηλαδή, όταν στο ορισμό του θεάτρου έχουμε ότι πρέπει να βιώσεις το θέατρο κάτι, θέλετε να πείτε κάτι παρόμοιο, δηλαδή πρέπει να βιώσεις, να μιμηθείς. Βίωνες το θάνατο, ώστε να καταλάβεις την αξία της ζωής. Γίνονταν προσέγγιση ακριβώς σε αυτές τις άρρητες έννοιες. Είναι ένα θεατρικό αλληγορικό δρόμενο, το οποίο παρουσιάζει εντάχει και συνοπτικότατα τους νόμους της ζωής, τις βασικές αρχές για τη δημιουργία της ζωής και για τη διόνυσή της. Αλλά για να καρπίσει αυτό το δέντρο της αρετής και να βγάλει αυτούς τους θαυμάσιους πνευματικούς καρπούς που διάνθησαν τον πολιτισμό μας, χρειαζόντουσαν προϋποθέσεις. Έπρεπε ο νεόφυτος πρώτα να περάσει από τα μικρά ενάγρις μυστήρια, εκεί να το πάρει απόφαση. Αυτό το είπαμε στην προηγούμενη εκπομπή. Ναι. Αλλά έπρεπε να περάσει τους διεφυρισμούς. Στον υπόγειο χώρο πρέπει να μπει, κύριε Τσάνη, έτσι. Στον υπόγειο χώρο θα περάσει οπωσδήποτε για να εξοικειωθεί με την έννοια του θανάτου και όχι μόνο. Καταρχήν, η μοίηση είχε σαν σκοπό την αποκάλυψη της ίδιας της αληθινής φύσης της ψυχής. Η μοίηση γινόταν για την ίδια την ψυχή και ανοίγονται 2 δρόμοι. Ο προς τα άνω που ήταν της Δήμητρας και προς τα κάτω που ήταν της Περσεφόνης. Έτσι γινόταν και η καθαρμή και μπορούσε να απελευθερωθεί η ίδια η ψυχή, να γίνει υπέρβαση νοητική, να απελευθερωθεί από τις ορμές της για να μπορέσει πλέον καθαρή να δει το πέρασμα ανάμεσα τη ζωή προς το θάνατο, δηλαδή στην ουσία έβλεπε η ψυχή το άτομο που ήταν εκεί σε μια κατάσταση, πώς ακριβώς είναι ο θάνατος, τι ακριβώς περνάει σε όλες αυτές τις βαθμίδες και ξαναερχόταν ξανά στον υλικό κόσμο. Δηλαδή, όπως υπήρχε ο καθαρμός. Όπως κάτι παρόμοιο είχαμε στον Εκειομαντίο του Αχέροντος. Ναι. Έτσι, όπου και εκεί, από ό,τι γνωρίζουμε και από τις πηγές, ο μειούμενος, αυτός που πήγαινε στον Εκειομαντίο, πέρναγε από ένα λαβύρινθο σκοτεινό μέχρι να φτάσει, και αυτό σώζεται μέχρι σήμερα. Μπορείτε να πάτε στο καναλάκι, στο δρόμο που πάει προς Ιγουμενίτσα, εκεί στον Εκειομαντίο του Αχέροντος, στον περιφερειακό ποταμό, και αν τα δείτε όλα αυτά, φίλες και φίλοι. Και δηλαδή, θέλετε, τα δρόμενα γινόντουσαν και πάνω επί της γης και κάτω από τη γη. Το κάθε ένα έχει τη δικιά του σημασία. Και το δικό του συμβολισμό. Θα έπρεπε να υπάρχει ένα βασικό, η αρετή, αυτό διδασκόταν η ψυχή, και η σοφροσύνη για να μπορέσει να φτάσει σε αυτό το σημείο, ούτως ώστε πεθαίνοντας πλέον σταματούσε ένας κύκλος, μπορούσε πλέον η ψυχή να περάσει τα ηλίσια παιδεία. Έλεγε ο Ρενής ο Τρισμέγιστος, αγών αρετής ίσον αγών ψυχής το γνώνε το θείον. Δηλαδή, για να καλλιεργήσει κανείς τις αρετές του πρέπει να γνωρίσει το θείο. Πόσα πράγματα δεν γνωρίζουν και οι πρόγονοί μας είχαν πει, πράγματα που και κάποιοι θέλουν να τους βγάλουν, ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν ανώριμοι, ανόητοι, δεν ξέραν από το θείο, δεν ξέραν για την ψυχή. Εδώ πλέον όλα αυτά καταρρίπτονται, και όχι μόνο από εμάς, από βιβλία, από έρευνες, και βγαίνουν στην αλήθεια, βγαίνει το φως στην αλήθεια. Βγαίνει προς τα έξω το φως, βγαίνει η αλήθεια. Κύριε Σκαφίδα, πάνω επί του θέματος λοιπόν, τι ήταν αυτή η υπόγειοι χώροι, τι γινόταν εκεί, ποια είναι η άποψή σας? Εγώ μπορώ να το διαχωρίσω σε 2 πλευρές αυτό το θέμα. Το ένα είναι ότι πραγματικά η μίσθεση, το είχαμε πει και στην προηγούμενη εκπομπή, ότι δεν μπορούσε να φιλοξενήσει επάνω το ελευθέριο πάνω από 400-500 άτομα. Κατεβαίνανε κάτω. Δεν είναι όμως αυτό. Μπορεί να υπήρχε ένας πιο μικρός αριθμός μίσεων, δεν είναι? Κάτω γινόταν κάτι άλλο. Ναι, βιώνανε το θάνατό τους εν ζωή, αλλά γινόταν και κάτι άλλο. Δεν είναι το ίδιο το ρετυρέ με το υπόγειο. Το ρετυρέ και τα άλλα διαμερίσματα μπορούμε από μακριά να τα φωτογραφίσουμε, να τα δούμε. Το υπόγειο πρέπει να το σκάψουμε για να μπούμε.
Να ανοίξουμε τις κάτω πόρτες για να μπούμε να δούμε τι γίνεται. Τα συναισθήματα της οικογένειας που είναι πάνω στο ρετυρέ δεν είναι τα ίδια με τις οικογένειες που είναι κάτω στο υπόγειο. Τι θέλω να πω με αυτό? Τα θρησκευτικά και αυτά, εγώ τα βλέπω λίγο πιο μακριά. Από τις αναφορές που έχουν, και αυτές τις λαμβάνω υπόψη βέβαια, που έχουμε διαβάσει σε κάποια βιβλία κάποιες αναφορές, η κτία ποια είναι? Μπορεί αργότερα να μιλήσουμε για δραμαχία και θα σας πω εκεί κάτω. Κάτω υπάρχουν, εκτός από τους λαβύρινθους, δεδαλώδεις δρόμους, τα κτίσματα του Πλούτονος στο παλάτι, τα δέντρα που λέμε, τα ποτάμια, λίμνες κτλ. Ό,τι υπήρχαν κάτω, υπήρχαν και τεχνογνωσίες προηγμένων πολιτισμών, κρυμμένες ερμητικά. Θα σας αναφέρω μετά πώς βοηθήσανε, φωνάξανε τον Θεμιστοκλή που ήταν και απόγονος των Κυρίκων και του είπανε: εδώ θα πει στον Ευρυδιάδη, εδώ θα πει στον Σπαρτιάτη, εδώ θα πολεμήσετε για να σας βοηθήσουμε. Και είδαμε τότε, εκτός από τα σύννεφα και αυτά της λάμψης, τους πυράβλους. Ο πύραυλος είναι αρχαία ελληνική λέξη, είναι από την πυρά και από τον αυλό. Οι αυλοί που είναι έξω στην αυλή του μουσείου, θα δείτε φαίνονται σαν δάδες. Είναι αυλοί, περίπου αυτό το σχήμα είχαν, που φεύγαν οι πυρακτωμένες σφαίρες και πέφτανε με ακρίβεια επάνω στα περσικά πλοία. Ήταν μια πολύ μεγάλη βοήθεια του Ερατείου. Μπορέσαν και ενεργοποίησαν τα όπλα εκείνη την ημέρα, την 22η του 480, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, μετά δεν μπορέσαν. Γιατί? Κάτω λοιπόν στις καταβάσεις υπήρχαν ερμητικά, για μένα, προηγμένες τεχνολογίες που είναι ακόμη και σήμερα. Ας πάνε, σαν ανοίξουν και τις βρούνε. Κύριε Γρηγορίου. Συμφωνώ απόλυτα. Η γενετική επιστήμη σήμερα δεν μπορεί να δικαιολογήσει την παραγωγή των δημητριακών. Θέλουμε μια τέτοια γνώση του φαινομένου της βιολογίας για να έχουμε δημητριακά στον πλανήτη, και οτιδήποτε υπάρχει. Αν το χάσουμε, το χάσαμε. Σήμερα κανένας πληθυσμός, κανένας άνθρωπος, κανένα εργοστάσιο, καμία γενετική επιστήμη δεν μπορεί να σου παράγει ένα δημητριακό. Και γιατί ονομάζονται δημητριακά? Άρα αυτό το συνδέεται, με τον υπόγειο χώρο, με τη γνώση, με τη ρίζα, το βλάστημα. Το απλό, όταν μιλάμε για φουσκή, εντάξει, φουσκή, πρόβατα, γήτες κτλ. Αλλά ξέρουμε ότι είναι χημικά μόρια αζότου, άνθρακα. Δεν υπάρχει παραγωγή χωρίς οξύδια του αζότου. Πόσο μακριά πρέπει να πάει το μυαλό μας για να καταλάβουμε ότι όταν καλλιεργείς κάτι και παίρνεις τις δυνάμεις μέσα από το χώμα, πρέπει να τις ξαναβάλεις μέσα. Αλλιώς πότε θα το πάρεις, πότε θα το ξαναπάρεις? Πολύ σωστή παρατήρηση. Να πω κάτι ακόμη. Ναι. Στις μοιήσεις εμοιούνται γυναίκες, άντρες και παιδιά. Ακούστε τώρα το παράδοξο. Ερώτηση. Οι δοκιμασίες που εγέννονται εκεί κάτω ήταν φοβερές. Δηλαδή, όταν φτάνανε στην 7χρονη πηγή και τους λέγανε οι ιερείς: αν πιείτε νερό, ξαναγυρίζετε πάλι πίσω, δεν μας κάνετε. Εάν δεν πιείτε, συνεχίστε και μπαίνετε στα ηλίσια πεδία, στους κήπους της Περσεφόνης. Ποιοι ήταν αυτοί που είχαν το στένος, ακόμη και τα παιδιά, ακόμη τέτοιο στένος, τέτοια δυνατότητα οργανισμού, ψυχής? Και γιατί όλες αυτές οι μεγάλες δοκιμασίες για να με κάνουμε ένα καλύτερο άνθρωπο? Να πω κάτι. Κύριε Καρβέλη, ναι. Ενώ οι θεότητες, γιατί όλα είναι κώδικες, οι θεότητες αυτές που αναφέρουμε σήμερα στην εκπομπή μας θεωρούνται γήινες. Γη-Μήτυρ, Δημήτυρ, έτσι. Δημητριακά, δηλαδή είναι η μητέρα των σιτηρών κλπ. Στο κοσμοσκάφος τα γύρω του Γεωργίου Λευκοφρίδη, που αναφέρει το όργανο του Αριστοτέλους, αναφέρεται μέσα ότι η Δήμητρα ήρθε με διαστημόπλιο από τον αστερισμό της Παρθενού και από το Α του Στάχεως. Δεν σας κάνει εντύπωση αυτό? Αυτό που λέτε τώρα. Δηλαδή ήθελα να ρίξω μια βομβίτσα για να πάμε και σε άλλες εκπομπές. Αυτό που λέτε που γνωρίζω ότι είναι θέμα το οποίο τώρα δεν μπορεί βεβαίως να αναλυθεί. Όχι, και το να πετάω, δούμε αν όντως ισχύει έτσι. Μα εγώ λέω την πηγή μου. Δεν τη λέω, πρέπει να το δούμε. Εσείς το λέτε, αλλά πρέπει να το δούμε. Το ξέρω, το γνωρίζω. Σε ολόκληρη εκπομπή. Μα αυτό θέλω να πω. Το έφερα ως σύνδεση με αυτά που είπε ο κύριος Γρηγορίου και ο του θαύματος. Γιατί είπε ο κύριος Γρηγορίου κάτι, ότι ο σπόρος του Δημητριακού, πώς το είπατε? Δεν υπάρχει τρόπος παραγωγής επί του πλανήτη σήμερα. Μάλιστα. Ούτε πριν, ούτε δικαιολογείται καν. Είναι ερωτήματα αυτά. Η ιδιότητά της, λέει, που ήρθε με το διαστημόπλιο ήταν βιολόγος. Δηλαδή, θα τρελαθούμε εντελώς.
Εάν έχουμε στοιχεία και αποδεικνύονται κάποια πράγματα, βεβαίως και δεν θα τρελαθούμε. Άλλωστε το είχατε πει και σε μία άλλη εκπομπή, ότι το ανεξήγητο δεν είναι ανεξήγητο. Αυτό που δεν εξηγείται προς το παρόν. Έχουμε στοιχεία για τα σκάφη των Περσών που δεν χτυπήθηκαν μόνο από πάνω, αλλά χτυπήθηκαν και από τα ύφαλα. Έχουμε στοιχεία να τα πούμε αν θέλετε, να μάθει ο κόσμος. Επί του παρόντος όχι, θα ήθελα να ακούσω τον κύριο Κλίμη. Καταρχήν, για να ολοκληρώσουμε το θέμα των Ελευσινίων, το τι γινόταν κάτω, η ψυχή ανυψωνόταν κατά κάποιον τρόπο, ταυτιζόταν με το θείο. Ναι, αυτό είναι κάτι το οποίο ενδιαφέρει τον κόσμο που μας βλέπει τώρα. Δηλαδή, υπάρχει σε εισαγωγικά, θα το βάλω, ελπίδα για ένα καλύτερο κόσμο μετά θάνατο, γιατί οι Έλληνες δουλέψαν πάρα πολύ πάνω στο κομμάτι. Βεβαίως, γιατί η θεολογία. Και για αυτόν τον κόσμο, βέβαια, πάνω απ' όλα. Των προγόνων μας ήταν πλήρης. Δεν είχε κενά. Έγιναν τα κενά, καταλαβαίνετε, με κάποιους διωγμούς και με το πέρασμα των αιώνων. Εάν υπήρχε αυτή τη στιγμή, είχε σωθεί όλη η θεολογία, ακόμα και η ορφική θεολογία, ή πάνω στα μυστήρια ή πάνω σε όλα τα θέματα τα οποία είχαν αναπτύξει οι φιλόσοφοι μας, αυτή τη στιγμή δεν θα μιλάγαμε για έναν τέτοιο κόσμο στον οποίο ζούμε. Θα ήταν τελείως διαφορετικός, καλύτερος, θα υπήρχε αρετή, θα υπήρχε σεβασμός ο ένας με τον άλλον, και η τεχνολογία που είπε ο κ. Καρποδίνης προηγουμένως υπήρχε και εκείνη την εποχή. Αλλά ήταν το μυστικό του ότι την γνώριζαν λίγοι. Διότι η τεχνολογία, τη βλέπουμε και στη σημερινή εποχή, όταν θα πέσει στα χέρια των πολλών και άσχετων, γίνεται άκρως επικίνδυνη. Ακριβώς. Κύριε Βράντα, συμφωνείτε? Συμφωνώ απόλυτα. Θέλω να πω δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι η Δήμητρα, όταν αποχώρησε μετά από 300 χρόνια από τους Ελευσινίους που έζησε μαζί τους, άφησε εκεί την ιερή της ράβδο, τη χρυσή ράβδο της και τα 3 χρυσά στάχια που ήταν και αυτά δικά της, στην αρχιέρεια που θα έκανε πια τα Ελευσίνια μυστήρια που τους είχε μάθει η ίδια. Ξέρουμε ότι τα 3 στάχια μέχρι σήμερα υπάρχουν και είναι σε ιδιωτική συλλογή στην Αμερική από ιδιώτη, και δεν γνωρίζουμε ότι η ιερή ράβδος το γράφει ο κύριος Κυριάκος Σιμόπουλος σε κάποιο του βιβλίο. Και μάλιστα αναφέρει και το όνομα. Λοιπόν, ναι, αλλά δεν θέλω να αναφερθώ. Σώζονται 3 χρυσά στάχια. Είναι έτσι. Σε κάποια ιδιωτική συλλογή στη Νέα Υόρκη. Στη Νέα Υόρκη, κύριε Τσάμι. Σας ακούμε. Είναι και η ιερά ράβδος. Εγώ γνωρίζω για τα χρυσά γουρουνάκια και τη γουρούνα που την. Εδώ μιλάμε για συγκεκριμένα για 3 στάχια. Και την ιερή ράβδος που φυσικά πρέπει να είναι πάνω στο Άγιο Όρος, κατά τη γνώμη τη δική μου, όπως και άλλα ιερά κοιμήλια που έχουν και τις μήτρες και όλα αυτά που ήταν από την αρχαιότητα. Ότι υπήρχαν σύμβολα, αυτό το γνωρίζουμε σίγουρα. Ναι. Έτσι. Κύριε Τσάμι, σας ακούμε. Από όλα αυτά που είδαμε, γιατί είδαμε πράγματα, κοιτάξτε, αυτά που βγήκαν σήμερα στην εκπομπή και τα υπόλοιπα που θα βγουν στη συνέχεια, νομίζω ευνηδιάζονται πολύ. Είναι πραγματικά, νομίζω, αποκαλυπτικά για όλους, σας το λέω. Εγώ ασχολούμαι χρόνια με τα θέματα, το ξέρετε. Σήμερα έχω εκπλαγεί, ενώ θεωρούμε γνώστης εντός εισαγωγικών κάποιων πραγμάτων και ασχολούμαι. Κύριε Μπερνή, σας παρακαλώ κύριε Μπεξή, ένας φίλος. Σας παρακαλώ πολύ να σας διαβάσω 2 γραμμές μόνο. Πείτε μας. Λοιπόν, δεν τα λέω εγώ, ο ίδιος. Ο αρχαιολόγος τα λέει αυτά. Οι παλαιοί ανασκαφείς είπαν ως τώρα το παραμύθι τους. Τώρα έχουν σειρά οι νέοι να πάρουν τη δάδα και να προχωρήσουν μπροστά. Γιατί οι ελπίδες μας δεν είναι πλέον στους παλαιούς ανασκαφείς, οι ελπίδες μας είναι στους νέους. Προχτές στην προηγούμενη εκπομπή σας είχα πει, πώς σας είχα παρθήσει. Όλοι το ίδιο κάνανε. Δεν μας έχει πει κανείς πού είναι το υπόγειο τούνελ που πάει στη Σαλαμίνα. Πού είναι το υπόγειο τούνελ, περνάει κατά το αεροδρόμιο του Μεταξά, το 1936, και φτάνει στην Ζωδόχου πηγή και έχουν μποτάρει. Όσο μιλάτε όμως, εγώ γιατί κάποιος που άνοιξε το αντιλόγιο δεν ξέρω από πού είναι τα στοιχεία που μας δίνετε, είναι από αυτό το βιβλίο, από ένα συνέδριο διεθνές που έγινε στην Ελευσίνα το 1985. Μάλιστα. Έχουν καταγραφεί όλα αυτά τα που λέτε. Τα λένε οι ίδιοι αυτοί. Έτσι, για τη σωτηρία της Ελευσίνας και τις αρχαιότητές της. Ελευσίνα 6 με 8 Σεπτεμβρίου 1985. Να το πω, γιατί μην νομίζουν πως θα λέτε από το κεφάλι σας. Όχι. Στο Δήμο Ελευσίνος πρέπει να υπάρχουν στο αρχείο και κάποια βιβλία ακόμη. Όλα τα εργοστάσια του πλανήτη είναι εκεί. Είναι το πιο μολυσμένο μέρος στον πλανήτη. Ναι, και είναι ένα μεγάλο θέμα. Γιατί τόσες καταστροφές στην Ελευσίνα? Τι θέλουν να κλείσουν, στην Ελευσίνα? Η κατοίκηση της Ελευσίνας είναι 12.000 χρόνια. Κατοίκηση. Για ποιο λόγο, κύριε Γρηγορίου μου και φίλες και φίλοι μας? Να σας πω κάτι πολύ απλό. Με οποιοδήποτε σύνταγμα σήμερα. Για ποιο λόγο
αυτό το ιερό μέρος έχει κακοποιηθεί τόσο βάναυσα. Και στη συνέχεια... Κρύβει τεχνολογίες, κύριε Μπέξη. Πώς θα το πω, μέχρι να πεθάνω το φωνάζω. Κρύβει τεχνολογίες οι οποίες δεν ανοίγουν τις πόρτες. Δεν τους συμφέρει. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Στην Εκκλησία δεν συμφέρει. Στα επετοειδή του Υπουργείου Πολιτισμού δεν ξέρω. Ήρθε άλλη φορά να μην όχι, σας παρακαλώ, μου κάνουν μήνυση. Έχει και αξιόλογους ανθρώπους. Ακούστε να σας πω, ο Μεταξάς είχε πει τότε το όχι. Εγώ είπα, υπάρχουν και οι μεν και οι δε. Όχι, αλλά σας παρακαλώ, αφήστε να μιλήσω. Ο Μεταξάς είπε το όχι τότε. Και μπράβο του, ήταν Έλληνας. Ήταν Αθήνας όμως όταν έδωσε δικαίωμα στον Τιτάνα να κάνει επεκτάσεις και να ρημάξει τα πάντα στην παραλία. Τα γνωρίζετε αυτά τα πράγματα. Ο Παπαδόπουλος. Θα ξαναμπούμε μισό το γνωρίζετε όλοι, το προλάβαμε όλοι. Ακολουθούμε συγκεκριμένους. Έκανε άλλα για την έλευση. Θα μπούμε. Πώς να μην σας αφήσω. Δεν σας αφήνω. Νομίζω πως έχετε μιλήσει και έχετε πει πραγματικά καταπληκτικά πράγματα. Μα είναι η πατρίδα μου, την πονάω. Δηλαδή να μην τα βγάλουμε στη φόρα. Όχι πατρίδα. Ιδιαίτερη πατρίδα σας. Όχι για την Ελευσίνα μιλάω. Για ρημά, φίλες και φίλοι, μπαίνουμε με το τελευταίο βίντεο για σήμερα, όπου πραγματικά αυτά που θα δείξουμε είναι συγκλονιστικά. Συγκλονιστικά. Και ταυτόχρονα για γέλια και για κλάματα, για το χάλι αυτού του ελληνικού κράτους, του νεοελληνικού κράτους. Βρισκόμαστε στον χώρο του Δυτικού Νεκροταφείου. Εδώ το 1952 μέχρι το 1956 ο αείμνηστος αρχαιολόγος Γιώργος Μιλωνάς έκανε ανασκαφές του χώρου. Έχουμε μεγαλοστεϊκούς τάφους. Από τον Εσχύλο έχουμε πληροφορίες ότι εδώ έχουν θαυτεί οι 6 από τους 7. Ο άντρας στάθηκε στα Μέγαρα και το νεκροταφείο όπου βρεθήκανε γύρω στους 400 τάφους. Εκεί αριστερά υπάρχει ένα όριγμα το οποίο όταν η Ελευσίνα ήταν η γερμανική κατοχή, οι Γερμανοί σκάψανε, βρήκανε κάποια πράγματα, τα πήρανε, φύγανε, δεν ξέρουμε, δεν γνωρίζουμε. Λοιπόν, εδώ για τον τάφο συγκεκριμένο υπάρχει ένας και ένας δεύτερος από εκεί, δεξιά. Εδώ, λοιπόν, εδώ υπάρχουν περίπου, έχουμε μετρήσει γύρω στους 10-11 ακόμη μεγαλοστέικους και οι υπόλοιποι είναι οι φυσιολογικοί τάφοι. Επίσης έχουμε κάποια ορίγματα τα οποία δεν γνωρίζουμε για ποιο λόγο υπάρχουν, μεγάλα ορίγματα και ένα πηγάδι το οποίο είναι περίπου στα 8 μέτρα, είναι το πηγάδι εκεί που είναι το συμβατόπεδο. Γύρω στα 8 μέτρα δεν έχει νερό, αλλά είναι ένα περίεργο πηγάδι, είναι τύμπανο, δηλαδή αν κατεβάσει την κάτω θα πάρει ύπνους από το αεροδρόμιο. Δεν γνωρίζουμε αν υπάρχει λαβύρδος, αν υπάρχει σύρακα κτλ. Εδώ έχουν γίνει καταστροφές, κύριε Σκαφίδα, στον χώρο. Από ό,τι βλέπετε έχουν γίνει φοβερές καταστροφές, δηλαδή βλέπουμε κάτι τσιμέντα πεταμένα. Το οροπέδιο, αυτό ήταν ένα οροπέδιο που ξεκινούσε από δεξιά, εκεί που έχουμε βάλει τη σημαία, από ό,τι βλέπετε, ξεκινούσε από εκεί και έφτανε μέχρι τον αγγλικό χώρο της Ελευσίνος. Αυτά είναι περίπου 1000-1200 μέτρα είναι το μήκος του οροπεδίου, το οποίο λεγόταν πύργος. Επάνω ακριβώς εκεί που είναι η σημαία, σε αυτό το κομμάτι που λείπει, υπήρχε ελληνιστικό κάστρο, φρούριο, ναι. Ο Δημήτριος ο Πολιορκήτης φαίνεται ότι το είχε φτιάξει, αναφέρεται. Αυτό με συγχωρείτε φαίνεται και σε κάποιες γραβούρες παλαιότερες Ελευσίνας. Μπράβο, ναι, έχουμε τέτοιες γραβούρες. Και έχει φαγωθεί όλο το κάστρο και όλο το βουνό, Έχει φαγωθεί το κάστρο και εκτός του κάστρου ήταν και ο ναός των Μουσών και ο ναός του Πανός. Αυτά έχουν χαθεί και έχουν. Κοιτάξτε όμως πόσο κοντά είναι τα τσιμέντα στους τάφους και στο ναυδαφείο. Πεταμένα τσιμέντα. Έτσι, τα βλέπουμε όλοι, μπορούμε να τα δούμε για πιο κοντά.
Ωραίο το κοτέτσι μέσα στον αρχαιολογικό χώρο και στο νεκροταφείο, έτσι. Εδώ ουσιαστικά είμαστε στο νεκροταφείο και έχουμε το κοτέτσι, τους τάφους. Εδώ κοιτάξτε τι όμορφα. Το μάντρωμα εκεί με τα είδη υγιεινής. Κοιτάξτε τι ωραία. Εδώ λοιπόν ο αρχαιολογικός χώρος. Και αμέσως δεξιά μας, εδώ, ελάτε να δούμε, βλέπουμε και το υπέροχο κοτέτσι τον ελληνικό μέσα στον αρχαιολογικό χώρο. Μιλάμε για πράγματα απίστευτα. Εδώ ακριβώς ήταν το σπήλαιο του Πανός. Τώρα βρισκόμαστε μέσα στο σπήλαιο του Πανός. Κοιτάξτε, ξεκινάει από αριστερά, σε αυτό το χώρο, σε εκείνο το σημείο γυρίζει, βλέπετε τα τυχώματα του σπηλαίου και που γυρίζει προς τα πάνω, συνεχίζει γύρω γύρω και σε αυτό το σημείο, εκεί ακριβώς εδώ, τελειώνει. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή λοιπόν βρισκόμαστε ακριβώς μέσα στο σπήλαιο του Πανός. Όπως βλέπετε έχει καταστραφεί ο γύρω χώρος, το βλέπετε. Πάνω εδώ βρισκόταν το μεγάλο αυτό φλούριο του Δημητρίου του Πολιορκήτου. Δυστυχώς αυτό είναι κάτι που βρίσκουμε σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα η αρχαιολογική μας θησαυρή είναι παραπεταμένη. Βλέπουμε εδώ ένα τμήμα πολύ σημαντικό του κοιμώνιου τείχου. Και αυτό το τείχος, το ξαναλέμε, βρίσκεται εγκαταλειμμένο στο τείχο, καμία συντήρηση από πάνω, χτισμένα, τσιμέντο σύγχρονο, το βλέπετε, κοτετσόσημα, το λέω για άλλη μια φορά. Και εδώ πέρα δεξιά βλέπουμε σκουπίδια, έτσι, κάδους σκουπιδιών, οι οποίοι βλέπετε είναι παρατημένοι, καλαμιές, άλλα πεταμένα εδώ σκουπίδια. Αυτή την Ελλάδα θέλουμε, φίλες και φίλοι. Αυτό το κράτος που τολμάει να ονομάζεται ελληνικό φέρεται με αυτόν τον τρόπο στην ιστορία μας και στον πολιτισμό μας? Δυστυχώς ναι. Και όπως σας είπα, μην τολμήσει κανένας να μιλήσει. Γιατί αυτά που έχω να τους βγάλω θα είναι πολύ περισσότερα εάν μιλήσουν. Να κάτσουν στη γωνία τους και να ντρέπονται για αυτή την αισχρή κατάντια. Το λέω, το υπογράφω και το εννοώ. Αυτά που θα βγάλει αυτή η εκπομπή για τις καταστροφές αρχαιοτήτων και την άθλια συμπεριφορά του νεοελληνικού κράτους, των κρατούντων, όχι των πολιτών, ούτε των αρχαιολόγων, το ξεκαθαρίζω, των υπεύθυνων, των ανθρώπων των ευσυνείδητων και των φυλάκων που δίνουν αγώνα πραγματικά για να προστατεύσουν αρχαιότητες εις βάρος πολλές φορές της ίδιας τους της ζωής, των ωρών που καλύπτουν ωράρια απίστευτα, γιατί το γνωρίζω αυτό. Υπάρχουν πολλοί τέτοιοι ευτυχώς ακόμα, αλλά δυστυχώς η γενική εικόνα είναι μια εικόνα εγκατάλειψης. Μην τολμήσουν και μιλήσουν λοιπόν από τον κύριο Γερουλάνο μέχρι τον τελευταίο στην ιεραρχία που θα τολμήσει να μας μιλήσει και να υπερασπιστεί το έργο αυτό και να πει γιατί πήγατε και τα πήρατε, γιατί ξέρετε θα βρεθούνε και θα πούνε γιατί τα βγάλατε. Δεν πρέπει να τα βγάλουμε. Η εικόνα της Ελλάδος πλήττεται και αυτό ξεκινάει και από την πολιτική και κατεβαίνει. Εμείς θα τα βγάζουμε. Και ξαναλέω για άλλη μια φορά, αυτά που θα βγάλουμε στη συνέχεια πραγματικά θα είναι συγκλονιστικά. Καθίστε στις τρύπες σας όσοι έχετε λερωμένοι και όσες στη φωλιά σας και μην μιλάτε καθόλου. Πάμε κύριε Βράιλα.
Θα ήθελα να πω ότι αυτό το που δείξαμε πριν λίγο για την σικιά που είναι στην οροφή και έχει φυτρώσει, που αυτό είναι σπάνιο, δεν υπάρχει δηλαδή στην βοτανολογία να είναι δέντρο φυτρωμένο ανάποδα, ξεχάσαμε να πούμε ότι είναι ο Ερηναίος, η ιερή σικιά του Πλούτονα. Και ήθελα να πω και κάτι ακόμα, ότι ακόμα και οι προσφορές που μέχρι σήμερα έχει περάσει ο χριστιανισμός και στα ψωμάκια, σε διάφορα είδη και στα πολύσπορα, ακόμα και τα κόλληβα, τα τάματα εννοείται, τα κοινώς. Και τα τάματα. Τα οποία υπήρχαν βεβαίως στην αρχαία Ελλάδα, αντιγραφή. Ναι, χωρίς να λένε από πού τα πήραν οι άνθρωποι, ναι. Δεν πειράζει, εντάξει, τι να κάνουν. Το ίδιο και το αυτό τα πήρανε μετά και ο χριστιανισμός. Εδώ βλέπουμε ένα τάμα προς τη Θεά Δήμητρα, που λέει ποιος το έχει αφιερώσει από κάτω, λέει Δημήτρη Ευκράτης. Δηλαδή ο Ευκράτης αφιέρωσε στη Θεά Δήμητρα. Έτσι. Και είναι ένα τάμα γιατί ο άνθρωπος αυτός κάτι είχε μια πάθηση με τα μάτια του και βεβαίως όταν ιάθηκε αφιέρωσε στη Θεά το συγκεκριμένο αντικείμενο. Πρέπει δηλαδή ο σημερινός Έλληνας να καταλάβει ότι... Πρέπει να καταλάβει, κύριε Βράση, σας πω εγώ, ότι τον έχουν... Εγώ δεν θα μπω σε αυτά. Εγώ θα πω ότι τον έχουν δουλέψει άγρια. Εντάξει, τον έχουν δουλέψει άγρια το σύγχρονο Έλληνα, τον νεοέλληνα, τον έχουν δουλέψει άγρια σε όλα τα επίπεδα. Τον κοροϊδεύουν και γι' αυτό φτάσαμε, γιατί μας είπανε, μα εσείς ασχολείστε το πρώτο εκπομπή αυτό, με αυτά τα θέματα. Μα ακριβώς αυτά είναι η ουσία. Γιατί όταν έχεις βάσεις, χτίζεις από πάνω ουρανοξύστη. Όταν όμως τα θεμέλια σου είναι σαθρά, ούτε και να χτίζεις γκρεμίζεται. Γι' αυτό φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Γιατί δεν σεβάστηκαν κάποιοι που δυστυχώς είναι ψηλά και ήταν ψηλά τον ιερό πολιτισμό μας και δεν τον ανέδειξαν. Και γι' αυτό το λόγο φαινόμαστε νάνοι τώρα στην Ευρώπη. Ποια Ευρώπη, με συγχωρείτε. Ποια Ευρώπη? Την Ευρώπη εμείς τη φτιάξαμε. Η Ευρώπη είναι δική μας. Η Ευρώπη απήχθη από τον Δία. Το όνομά τους είναι δικό μας. Και θα έρθουν τώρα. Δεν πληρώνουν τίποτα. Και θα έρθουν τώρα, κύριε Καρποδίνη, φίλες και φίλοι, να μας μιλήσουν για Ευρώπη. Ποιοι θα μας μιλήσουν για Ευρώπη σε εμάς που είναι δικιά μας? Λοιπόν, αυτά τα πράγματα, και αν θέλουμε, έχουμε πολλά να πούμε για αυτό το θέμα, για την Ευρώπη, για την ευρωπαϊκή ιδέα και πώς η ευρωπαϊκή ιδέα πρώτη φορά ανεπτύχθη στην αρχαία Ελλάδα. Γι' αυτό το λόγο, στη μάχη του Μαραθώνος, είναι σαφές ότι εδώ δεν πολεμήσαμε, στα αρχαία κείμενα βρίσκεται, για την Ελλάδα μόνο, αλλά περί την Ευρώπη ξύμπασαν. Και θα έρθουν τώρα οι τιμένοι του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, αυτοί που ακόμα οφείλουν τις πολεμικές αποζημιώσεις τους Έλληνες και τις Ελληνίδες που σφαγίασαν Έλληνες και Ελληνίδες και έχουν το θράσος και αυτοί να μιλάνε, αλλά δεν έχουν λόγο οι κρατούντες ή δεν θέλουν να έχουν για να κάνουν, για να πούν αυτό και να κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν. Πείτε, κύριε Καρποδίνη. Είχαμε πει στην πρώτη εκπομπή, αν θυμάστε, φαίνεται ότι τα μυστήρια επηρεάζουν και την εκπομπή. Τα μυστήρια που ασχολούμεθα. Είχα πει εγώ μάλιστα ότι δολίως δεν ασχολείται το Υπουργείο Πολιτισμού και είχα πει ότι τα μεγαλύτερα από όλα τα κόμματα πρωτοκλασσά τα ονόματα περνάνε από το Υπουργείο Πολιτισμού. Εσείς σήμερα αποκαλύψατε το όνομα του Σωτήρος της Ελλάδος, του κ. Βενιζέλου. Θα σας επιπλήξω. Αναφερθήκατε στον κύριο Βενιζέλο ότι έκανε κάτι κακό όταν ήταν Υπουργός Πολιτισμού. Θα δώσω στοιχεία. Στο Σωτήρα της Ελλάδος. Τα έχω και δώσει καταρρεύσαμε. Τα τον έχω δημοσίως και τηλεοπτικά και υπάρχουν, θα μπείτε στο YouTube να τα βρείτε. Τον έχω καταγγείλει σε εκπομπή συγκεκριμένη για αυτό το οποίο έκανε. Ο άνθρωπος μπορεί να έχει τις καλύτερες προθέσεις, δεν ξέρω. Αλλά αυτό που βγήκε μετά δεν ξέρω. Εγώ καταγγέλω. Δεν ξέρω άτομα, ξέρω ποιος ήταν υπουργός. Κρινόμεθα εκ του αποτελέσματος, κύριε Μπέξη. Λοιπόν, να ολοκληρώσω ένα λεπτό. Ένα δευτερόλεπτο. Για να δώσουμε και αισιοδοξία στους φίλους μας. Μας ακούνε. Μας αφού σκέφτονται. Φανατικά. Να μας δώσετε. Κοιτάξτε, εκεί πέρα τα χάλια μας τα μαύρα. Κοιτάξτε εδώ. Δεν πειράζει. Η επανελλήνιση έχει ξεκινήσει. Δηλαδή ο άντρας τους τυχερός που φτάθηκε στο Πριτανείο των Μεγάρων. Όλοι οι άλλοι 6 που ήρθαν εδώ πέρα. Να σας πω κάτι, αν κάνουμε ένα προσλητήριο νεκρών αυτή τη στιγμή και έρθει εδώ πέρα ο Αφιάραος, ο Καπανεύς, ο Υποδέμον, ο Παρθονόπεος, ο Πολυνίκης. Λοιπόν, ακούστε να σας πω, ξέρετε, αυτοί κραυγάζανε πέρσι που πήγαμε και τα καθαρίσαμε, κραυγάζανε και ζητάγανε να τους επαναπατρίσουμε, να πάνε στο Άργος και στη Θήβα και στις Μικίνες. Αυτή είναι η τάφη τους, έτσι. Αυτή είναι η τάφη των εκεί. Των ηρώων. Δεν λέω εγώ αυτά, τα λέει και ο Εσκύλος, έτσι. Των ηρώων. Ένα δεύτερο. Εγώ είμαι αισιόδοξο άτομο από τη φύση μου. Είμαι ευτυχής που συμβαίνουν αυτά, γιατί να γεννηθεί κάτι καινούριο πρέπει να καταρρεύσει το παλιό. Αυτοί καταραίουνε, να μην πούμε άλλα, δεν είναι πολιτική εκπομπή
Κοιτάξτε όμως τι λέει κάποιος. Γι' αυτό είναι αισιόδοξος. Στην Ελλάδα εγεννήθη το ωραιότερον και άριστον μεταξύ των ανθρώπων γένος, από το οποίο κατάγεσαι και εσύ και οι σημερινοί συμπολίτες σου. Ποιος το λέει αυτό? Ο θείος Πλάτων στον Τίμαιο. Μάλιστα. Άρα λοιπόν τα πράγματα να μας πούνε τώρα, σήμερα ελέγχθη, ο οποίος και αυτός, συγγνώμη που σας διακόπτω, και αυτός 2 φορές πιάστηκε σκλάβος και 1 φορά εξορίστηκε και στα Μέγαρα. Έτσι. Δηλαδή, όσοι κάναν το λάθος και μοιηθήκανε, να τα πω σήμερα, θα τα πω. Όσοι κάναν το λάθος και προσφέρανε στο ελληνικό έθνος, η Ελλάδα έφαγε τα παιδιά της. Όλοι αυτοί οι μεγάλοι, εκτός από το Σόλωνα που έκανε τους νόμους και έφυγε, κάποιοι όλοι οι υπόλοιποι, θα το πω κύριε Μπερσί, να του δώσουμε να μιλήσει. Είχαν άσχημο τέλος στη ζωή των. Δευτερόλεπτο, να αντιμετωπίσουμε με χιούμορ τα πράγματα. Οι αρχαίοι μου πρόγονοι και με χιούμορ, ναι. Είπανε ουδέν κενών υπό τον ήλιο. Το γράψανε με αλφαγιώτα. Οι σημερινοί, επειδή το Υπουργείο Παιδείας ασχολείται με τα μονοτονικά, το γράψανε με έψιλον. Μάλιστα. Κύριε Βράλε, θέλετε να πείτε κάτι? Ναι, ήθελα να πω ότι αν δούμε την παράδοση, την ελληνική παράδοση, και μπορέσουμε να ψάξουμε το κέντρο, τη ραχοκοκαλιά της, θα βρούμε ότι έχει πολλά κοινά σημεία με την αρχαία ελληνική παράδοση, και εξού οι μυθικές ελληνικές διαδρομές ασχολούνται με την πυροβασία σε αρχαιοελληνική κοσμοαντίληψη, γιατί πιστεύουμε ότι... Κάνετε και μία πυροβασία, νομίζω. Τώρα στις 12 Εντεκάτου, στις Κεχριές Κορίνθου. Μάλιστα. Οπότε όσοι και όσες θέλετε να συμμετάσχετε, μπορείτε να καλέσετε στα τηλέφωνά μας 210 38 40 676, που είναι και τα τηλέφωνα της αίθουσας διαλέξεων και του βιβλιοπωλείου μας. Μπορείτε εκεί να δηλώσετε συμμετοχή στα τηλέφωνα και να σας πούμε περισσότερα, και βεβαίως και στο email της εκπομπής, όπου περιμένουμε βέβαια τις προτάσεις σας. Και να το πούμε για άλλη μια φορά, το ΙΧΟΡ, οι περισσότεροι θα το γνωρίζετε πλέον, εκδίδεται 11 χρόνια σε όλη την Ελλάδα, για λίγες μέρες ακόμα στην Αθήνα. Αποκτήστε το, έχει υπέροχα θέματα, ειδικά το θέμα για την Ελευσίνα, που αναλύουμε και τον λόγο του Ελίου Αριστίδη για την Ελευσίνα, το Θρήνο για την Ελευσίνα, και βεβαίως το κομμάτι του άθος, του ιερού όρους των αρχαίων Ελλήνων. Γιατί το άθος, το ιερόν όρος, ΙΧΟΡ, ζητήστε το για λίγες μέρες στην Αθήνα και την Αττική, από την περιφέρεια έχει μαζευτεί. Το άθος, το ιερόν όρος, και αυτό άγνωστο, ήταν αφιερωμένο στη θεά Αρτέμιδα και ήταν το ιερόν όρος των αρχαίων Ελλήνων. Και άβατον για τους άντρες σε άλλες εποχές. Και για τις 5 Παρθένες. Μάλιστα. Κύριε Τσάμε, θα ήθελα τώρα το τελευταίο λόγο όλων σας. Θα ξεκινήσουμε από εσάς, κύριε Τσάμε. Εγώ θα ήθελα να πω προς τον ελληνικό για όλα αυτά που είδαμε, έτσι. Για όλα αυτά που είδαμε. Ναι, ότι παρόλα αυτά πρέπει να είναι λίγο αισιόδοξος και να μην φοβηθεί, μην τρομοκρατηθεί. Γιατί μέσα αυτή την τραγική στιγμή που ζούμε κρίνονται πολλά πράγματα για το μέλλον της ανθρωπότητας, και εμείς έχουμε ένα μεγάλο κληροδότημα από τους προγόνους μας, μια θαυμάσια πολιτιστική και φιλοσοφική κληρονομιά, και αυτό ακριβώς επειδή μας κάνει καρποφόρα δέντρα μας πετροβολούν. Πρέπει να το κρατήσουμε πάση θυσία. Αυτό που κρατήσαμε από τους προγόνους μας μέχρι τόσα χρόνια. Πάρα πολύ και για τη συμμετοχή σας. Καταρχήν η Ελευσίνα, όπως και πολλές άλλες περιοχές της χώρας μας, είναι ένα παλίμψιστο χειρόγραφο. Μια ζωντανή ιστορία που δεν την έχουν τιμήσει ανά τους αιώνες κάποιοι άνθρωποι, είτε σκοπίμως είτε αθελάτως. Γι' αυτό λοιπόν όλοι αυτοί οι αρμόδιοι να κοιτάξουν πρώτα να ζητήσουν συγγνώμη από την ιστορία, από όλο τον ελληνικό λαό και ξεχωριστά από κάθε πολίτη, και να βάλουν τα κεφάλια μέσα και να αρχίζουν να δουλεύουν για να αναδείξουν τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό, αυτό που αρμόζει ο Έλληνας άνθρωπος. Ευχαριστούμε, κύριε Κλίμα. Κύριε Σκαφίδα. Εγώ θα έλεγα να κάνουμε καμιά δεκαριά εκπομπές ακόμη για την Ελευσίνα, γιατί δεν. Λοιπόν, τότε που ανακαλυφθήκαν τα λουκέτα, το πρώτο λουκέτο που φτιάξανε, το βάλανε στο πηγάδι που είναι μπροστά ακριβώς στο μουσείο. Μιλάμε στο λόφο επάνω τώρα. Πηγάδι και αυτό. Πότε το ανοίξουνε, έχουν περάσει πάνω από 40-50 χρόνια, δεν ξέρω. Δεν το ανοίγουνε. Δεν τελειώσαμε. Έχει και άλλα κτίσματα υπόγεια, έχει πράγματα μέσα, γνωρίζουμε τι έχει. Αν τα πήρανε, αν τα κάνανε στην κατοχή, μέσα σε ένα τέτοιο κτίσμα κρύψανε τα πιο σε αξία αγγεία και κάτι τέτοια πράγματα από ό,τι έχω ακούσει, τα βάλανε μέσα για τους Γερμανούς και αυτά. Δεν γνωρίζουμε αν τα ξαναβγάλανε ποτέ ή έχουν μείνει εκεί μέσα. Και θέλω κλείνοντας να παρακαλέσω εγώ προσωπικά τον κύριο Τσουκαρά, τον Γιώργο, τον νέο δήμαρχο, να σκύψει περισσότερο.
Είμαστε μόνο ένας πολιτιστικός σύλλογος στην Ευσύνα Ιδάερα. Δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις υποχρεώσεις αυτές όλες. Να μας βοηθήσει. Επειδή είναι πολύ Έλληνας, το καταλαβαίνω και έχει καθαρή ψυχή. Να μας βοηθήσει αυτό το θέμα. Ευχαριστούμε, κύριε Σκαφίδα. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ. Εγώ θα έλεγα δύο απλά πράγματα. Ο άνθρωπος από τον πλανήτη μας σήμερα έχει δύο διεξόδους για να επιζήσει. Ή ελληνικός πολιτισμός ή νεκρός πλανήτης. Κανένα άλλο θέμα δεν τίθεται. Κύριε Ρορίου, θα ήθελα το Σάββατο στην ομιλία σας να πούμε για άλλη μια φορά για όσους δεν ακούσατε τι είπαν πριν, ότι αυτό το Σάββατο με ελεύθερη είσοδο για όλους και όλους, Δοδόνης 36 στον Κολωνό, υπάρχει η ομιλία, η πολύ σημαντική ομιλία του κυρίου Γρηγορίου, του κυρίου Μιχάλη Γρηγορίου, πάνω στη διατροφή των αρχαίων Ελλήνων, τη ΖΙΑ, τι είναι η ΖΙΑ, και θα δοθούν γιατί τρώγανε αυτά που τρώγανε οι Έλληνες, γιατί μας έκαναν να φάμε αυτά που τρώμε τώρα, μας κάνουν να τρώμε αυτά που τρώμε τώρα. Θα δοθούν απαντήσεις σε όλα τα ερωτήματά σας. Αυτό το Σάββατο λοιπόν τηλεφωνήστε στο 210-38-46-76, Δοδόνης 36 στον Κολωνό, με ελεύθερη είσοδο στις 7 η ώρα το απόγευμα. Πάμε να κλείσουμε με εσάς. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω την πρόσκληση, αν και έχετε πει θέλετε μια συνεργασία και θα είμαι μόνο. Όχι, έχουμε πει ότι είσαστε ο βασικός συνεργάτης στο πάνελ της εκπομπής και θα είσαστε εδώ σε κάθε εκπομπή για να αναλύουμε, και έχετε προσφέρει πολύ μεγάλο έργο. Όπως επίσης να πω, και είπα και στην αρχή, το λέω και τώρα, από ψυχής ευχαριστίες σε όλες και όλους αυτούς που δεν φαίνονται, στη δημοσιογραφική ομάδα του ΙΧΟΡ που έχει προσφέρει απίστευτα και χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσε να γίνει αυτή η εκπομπή, και βέβαια και στο κανάλι για όλη τη στήριξή του και τους ανθρώπους πίσω από τις κάμερες και στις λοιπές εργασίες. Είμαι εδώ λοιπόν γιατί θέλω να γίνει μια ανασύσταση της παρέας. Εμείς είμαστε ρομαντικοί όλοι. Λοιπόν, γιατί με παίρνουν και εμένα τηλέφωνα παλιοί φίλοι που με έχουν χάσει, δεν έβγαινα, δεν ήθελα να βγαίνω και γι' αυτό και βγαίνω. Λοιπόν, δεν έχω κανένα άλλο λόγο ιδιαίτερο. Και έχουμε ετοιμάσει την επόμενη, να το πούμε τώρα γιατί τώρα θα το πω. Όχι, δεν έχουμε χρόνο. Επειδή έχουμε ετοιμάσει μαζί, κύριε Καρποδίνη, να πω στους φίλους και φίλες. Μην τη χάσουν συλλεκτική. Μην χάσουν την εκπομπή. Δεν έχει ξαναγίνει. Η επόμενη εκπομπή, φίλες και φίλοι. Δεν έχει ξαναυπάρξει. Η επόμενη εκπομπή θα δείτε και θα ακούσετε πράγματα που δεν έχουν και πάλι ξανακουστεί. Σας ευχαριστούμε θερμά για την στήριξή σας, για το ότι μας παρακολουθήσετε μέχρι αυτή την ώρα. Να είστε καλά, την επόμενη Πέμπτη εδώ 12 με 2. Καλό σας βράδυ.